Κωνσταντίνος Μπακογιάννης, του Γεωργίου και της Γεωργίας. Το γένος Ημωτά. 135. Τόπος γέννησης καταγωγής Κορακοχώρη νομού Ηλίας. Σπουδές. Προπτυχιακό Μηχανικός Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής. Μεταπτυχιακό Διοίκηση Επιχειρήσεων. Μεταπτυχιακό Στρατηγική Επικοινωνία και Δημόσιες Σχέσεις. Επάγγελμα Ελεύθερος Επαγγελματίας. Χωρίς προηγούμενη κομματική εμπειρία ή άλλη κομματική ιδιότητα ή υπαλληλική προϋπηρεσία ή οποιαδήποτε σχέση με ελληνικό πολιτικό κόμμα. Μόνιμη διαβίου πολιτική ιδιότητα Έλλην πολίτης. Ιδρυτικό μέλος του Κινήματος Πολιτών Πρώτα η Ελλάδα. Εθνικός συντονιστής του Κινήματος Πολιτών Πρώτα η Ελλάδα. Ιδρυτικό μέλος του νέου εθνικά ενιαίου πολιτικού σχήματος Πρώτα η Ελλάδα. Φίλες και φίλοι του Ελλάς FM, μια μεγάλη καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλο τον κόσμο, καλησπέρα σε όλη τη ραδιοφωνική μας παρέα και χρόνια πολλά. Ζήτω η Ελλάδα μας, 25η Μαρτίου σήμερα, μεγάλη μέρα, 25η Μαρτίου και η μέρα βεβαίως του Ευαγγελισμού. Χρόνια πολλά σε όλους τους Έλληνες, χρόνια πολλά σε όλους τους συμπατριώτες μας και στην Ελλάδα και στην Κύπρο, αλλά και σε όλο τον κόσμο. Είστε συντονισμένοι εδώ στον Ελλάς FM, στο νούμερο 1 ραδιόφωνο του ελληνισμού, στους 97 και 2 μεγακύκλους για το Tri-State, Νέα Υόρκη, New Jersey και Connecticut. Μαζί βέβαια και τηλεοπτικά μέσα από την πλατφόρμα του Ελλάς TV, κανάλι 4 σε Αμερική, Αυστραλία και Καναδά, μαζί μέσα από το application, μαζί μέσα και από το διαδίκτυο του Ελλάς FM, www.elasfm.us και βέβαια εκτάκτως σήμερα, όπως σας προαναγγείλαμε, είμαστε μαζί και είμαστε μαζί γιατί έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη με έναν νέο άνθρωπο, με έναν νέο πολιτικό, με έναν άνθρωπο ο οποίος θα μας δώσει απαντήσεις για πολλά και ενδιαφέροντα. Στο μικρόφωνο είναι ο Δημήτρης Φιλιππίδης και σήμερα 25η του Μάρτη, σωτήριο έτος 2025, θέλω να καλωσορίσω τον κύριο Κωστή Μπακογιάννη, όπως ακούσατε και στο σποτάκι, ουδέμια σχέση με τον πρώην Δήμαρχο των Αθηνών. Σωστό είναι αυτό και να το πούμε και να το υπογραμμίσουμε. Ο κύριος Κωστής Μπακογιάννης λοιπόν, ο οποίος ήρθε, μιλάει αποκλειστικά στον Ελλάς FM και σίγουρα έχουμε πολλά να πούμε και να συζητήσουμε. Ο κύριος Κωστής Μπακογιάννης είναι επικεφαλής, είναι πρόεδρος στην κίνηση Πρώτα η Ελλάδα και βεβαίως είναι κάτι το οποίο θα το συζητήσουμε και θα δούμε τι ακριβώς σημαίνει, αλλά θα πούμε πολλά και ενδιαφέροντα. Κύριε Μπακογιάννη, καλώς ήρθατε και είναι χαρά μας να σας φιλοξενούμε σήμερα εδώ πέρα. Καταρχάς να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη φιλοξενία, στη φιλόξενη συχνότητα του Ελλάς FM. Η εμπειρία του ραδιοφώνου είναι πάντα σαν να είναι πρώτη φορά, όσες φορές και να πάει κάποιος, τουλάχιστον μέχρι τώρα, αυτή είναι η εμπειρία μου. Ευχαριστώ αγαπητέ Δημήτρη, κύριε Φιλιππίδη, ευχαριστώ τον Ελλάς FM, ευχαριστώ. Και ευχαριστούμε συλλογικά και τον κύριο Νικόλα Οφίλα για την τιμή που μας κάνετε να ακουστούμε, να ακουστούν οι θέσεις μας, να ακουστεί το κίνημα πολιτών Πρώτα η Ελλάδα. Και θα ξεκινήσω πρώτα, όχι ακριβώς ξεκαθαρίζοντας, αλλά ενημερώνοντας ότι δεν έχω καμία σχέση με τη γνωστή οικογένεια, γιατί αρκετοί ρωτάνε και αυτές τις ημέρες στη Νέα Υόρκη αυτό που ρωτάνε συνεχώς και αυτό που έχουν στο μυαλό τους είναι με τη γνωστή οικογένεια στην Ελλάδα τι σχέση έχετε? Καμία. Ούτε συγγενική, ούτε όμως και πολιτική, παύλα ιδεολογική. Μας χωρίζει χάος. Το δεύτερο και το πιο σημαντικό είναι ότι όσον αφορά το κίνημα πολιτών Πρώτα η Ελλάδα, δεν είμαι αρχηγός. Επίσης αρκετοί τον μπερδεύουν, διότι η δομή μας, η οποία είναι διαφορετική, μάλλον έχουν στο μυαλό τους μια συγκεκριμένη δομή, κάτι που έχουν δει εδώ και 200 χρόνια, οπότε είναι και λογικό όλο αυτό. Από εκεί και πέρα εμείς έχουμε μια διαφορετική δομή τελείως. Το κίνημα πολιτών Πρώτα η Ελλάδα δεν είναι πολιτικό κόμμα, πολιτικό σχήμα όπως λέμε, καθώς έχουμε βγάλει από το λεξιλόγιό μας τη λέξη κόμμα, γιατί το κόμμα κομματιάζει ως γνωστόν. Από εκεί και πέρα. Έχει εμπειρία αυτή η πατρίδα από κομμάτιασμα. Έτσι, ακριβώς. Συμφωνούμε. Από κομμάτιασμα, από διχασμό και όλα τα σχετικά. Το κίνημα λοιπόν, το οποίο έχει μια ιστορία που χάνεται μέσα στον χρόνο, πρεσβεύοντας αξίες όπως το έθνος, το γένος, η ρωμιοσύνη και η ορθοδοξία. Και μιας και μιλάμε για έθνος, να πούμε ξανά ένα ζήτο το έθνος, χρόνια πολλά στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα που η λέξη αυτή, ο όρος αυτός
δεν κλείνεται στα γεωγραφικά όρια που γνωρίζετε, αυτό που σας έρχεται στο μυαλό, μας έρχεται στο μυαλό όταν λέμε Ελλάδα. Ελλάδα είναι όπου υπάρχουν Έλληνες. Ελλάδα είναι εδώ στη Νέα Υόρκη. Ελλάδα είναι στη Βοστόνη, στο Νιου Τζέρσι, στο Σικάγο, στη Γερμανία, στην Ελβετία, στην Αυστραλία, μέχρι και στην Αφρική και στην Αλάσκα ακόμα, που υπάρχουν Έλληνες, που υπάρχουν ελληνικές οικογένειες. Αυτό είναι Ελλάδα. Γι' αυτό λοιπόν και το κίνημα που θα παραμείνει για πάντοτε κίνημα, ώστε να μπορεί να κάνει τι? Να ενώνει, να συνενώνει τον ελληνισμό απανταχού. Από εκεί και πέρα όμως, επειδή η λύση... Θέλω να πάμε λιγάκι, να μην φύγουμε από το κομμάτι αυτό, ότι δεν είσαι το πρόεδρος, είσαι το εθνικό συντονιστής. Ακριβώς. Είναι μια καινούρια ορολογία αυτή του εθνικού συντονιστή, γιατί το κίνημα έχει την ευθύνη του να συντονίζει πάρα πολλές δράσεις και πάρα πολλά, να πούμε, κομμάτια, πάρα πολλές οντότητες. Τι εννοώ με αυτό? Κάτω από το κίνημα, σε αυτή την νέα πρωτόγνωρη δομή για όλους, σε αυτή τη νέα ιεραρχία, βρίσκονται αυτή τη στιγμή δύο πολιτικά σχήματα που έχουν ιδρυθεί. Βρίσκονται επίσης άλλα εργαλεία. Ποια είναι τα πολιτικά σχήματα? Το ένα το πολιτικό σχήμα, αυτό που άκουσε ο κόσμος και στο σποτ, είναι το Πρώτα η Ελλάδα, νέο εθνικά ενιαίο πολιτικό σχήμα. Όλο αυτό. Με κάθε λέξη να έχει και τον κατάλληλο συμβολισμό. Και το δεύτερο πολιτικό σχήμα είναι το ναι στην Ευρώπη, αλλά πρώτα η Ελλάδα. Γιατί δύο πολιτικά σχήματα, ρωτούν αρκετοί. Το ένα πολιτικό σχήμα θα κατεβαίνει, θα παίρνει μέρος μόνο στις εθνικές εκλογές, όποτε και αν αυτές γίνονται, από τις επόμενες, ακόμη και αν αυτές γίνουν αύριο το πρωί. Είστε έτοιμοι? Βεβαίως. Είμαστε έτοιμοι, καθόλου έτοιμοι. Εδώ και καιρό. Έτοιμοι πλέον και με την σφραγίδα του Αρείου Πάγου και ό,τι χρειάζεται σε νομικό επίπεδο. Γιατί έτοιμοι για να κατέβουμε στις εκλογές ήμασταν ήδη από το 2015. Από το 19 μετά, από το 23 και φτάσαμε τώρα στο 25. Δίνοντας χώρο σε όλους να δοκιμαστούν. Σε όλα τα μικρά πολιτικά σχήματα. Όπως γνωρίζετε, ο χώρος, ο συγκεκριμένος, είναι κατακερματισμένος. Κακός, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Αυτό βλέπουμε. Και στις τελευταίες εκλογές, στις ευρωεκλογές, υπήρχαν πάνω από 40 πολιτικά σχήματα. Εδώ θέλω να σταθούμε και είναι μια σημαντική απάντηση. Καταρχάς να πω ότι όσοι γνωρίζουν τις συνεντεύξεις μας εδώ στον Ελλάς FM, όλα είναι εν λευκό. Δεν υπάρχουν προσυνεννοημένες ερωτήσεις, απαντήσεις και αυτό το κάνει ενδιαφέρον και θέλω να το επιβεβαιώσω αυτό. Ο κύριος Μπακογιάννης με κανέναν τρόπο δεν είπε κάνουμε αυτή την ερώτηση, μη κάνουμε αυτή. Και αυτό τον τιμάει και τιμάει και τη συζήτησή μας. Θέλω λοιπόν, επειδή είπατε ακριβώς ένας κατακερματισμένος χώρος, υπάρχουν τα μεγάλα κόμματα και υπάρχουν πάρα πολλά μικρά κόμματα. Εμείς εδώ στην Αμερική ξέρουμε τα δύο μεγάλα κόμματα και ένα κόμμα, να πούμε 3 κόμματα και τους αναποφάσεις τους. Η ερώτηση είναι πάρα πολύ απλή, κύριε Μπακογιάννη. Πριν πάμε να δούμε ποιος είστε και γιατί είστε, πόσο διαφορετικό μπορεί να είναι ένας καινούριος οργανισμός? Τι διαφορετικό μπορεί να έχει και να προσφέρει? Είναι ένα άλλο κόμμα ή είναι ακόμα ένα άλλο κόμμα? Σωστή ερώτηση και σωστή τοποθέτηση από πλευρά σας. Ένα ακόμα κόμμα, αυτό εννοώ τοποθέτηση. Λοιπόν, η Ελλάδα δεν έχει ανάγκη από ένα κόμμα ακόμα. Αυτό είναι γεγονός. Γιατί? Και από ένα κόμμα που είναι copy-paste. Γιατί μέχρι τώρα όλα είναι copy-paste. Τα πρόσωπα αλλάζουν. Βεβαίως. Τα πρόσωπα και τα οποία ποια πρόσωπα αλλάζουν? Πρόσωπα που έχουν υπηρετήσει κάπου συγκεκριμένα και απλά πάνε και φτιάχνουν απλά ή εντάσσονται σε ένα νέο κόμμα. Δηλαδή με τις καρέκλες. Ακριβώς. Δεν αλλάζει ούτε το πρόσωπο κατ' ουσίαν. Τι μας διαφοροποιεί τελείως από όλα αυτά που έχει δει ο κόσμος? Πρώτον, δεν υπάρχουν σε εμάς και δεν πρόκειται να υπάρξουν. Είναι κόκκινη γραμμή, εν πάση περιπτώσει, το να μπουν άνθρωποι που έχουν υπηρετήσει οποιαδήποτε θέση σε υπάρχον πολιτικό σχηματισμό αυτής της Βουλής που βλέπουμε τώρα και σε προφανώς προηγούμενους. Δεν έχουμε ούτε έναν. Αυτό δεν συμβαίνει με κανέναν άλλον. Αυτό δεν συμβαίνει ούτε με αυτά που βρίσκονται τα πολιτικά σχήματα εντός Βουλής αυτή τη στιγμή, ούτε και με τα εκτός Βουλής. Όπου τι βλέπουμε στα εκτός Βουλής? Βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι να τρέχουν να σώσουν κάθε φορά την Ελλάδα. Η Ελλάδα καίγεται, η Ελλάδα χάνεται, η Ελλάδα το ένα, η Ελλάδα το άλλο, χωρίς πρόγραμμα, χωρίς σχέδιο, χωρίς στρατηγική, χωρίς τίποτα και χωρίς πολιτικές θέσεις. Οι θέσεις είναι που
Τις θέσεις θέλει να δει ο κόσμος. Έτσι. Αυτό όσον αφορά τα κόμματα. Επίσης, πολύ σοβαρό, πώς γίνεται να υπάρχουν άνθρωποι που από το Πασόκ έχουν πάει μετά στο ΣΥΡΙΖΑ, τώρα ξαφνικά μπαίνουν σε μικρές πολιτικές κινήσεις, κόμματα, κινήματα κλπ. Πώς γίνεται να κοιμάσαι το πρωί στη Νέα Δημοκρατία, να ξυπνάς στο Πασόκ, μετά να είσαι στο Λάος. Πώς γίνεται αυτό? Πρέπει κάποια στιγμή να τελειώσει. Αυτό είναι κοροϊδία. Ο κόσμος τα βλέπει όμως πλέον. Τα βλέπει, τα ψάχνει και γνωρίζει την πραγματικότητα, την πολιτική στην χώρα μας. Δυστυχώς. Τώρα, από εκεί και πέρα, στο κομμάτι τι μας διαφοροποιεί, επίσης, είμαστε απλοί Έλληνες πολίτες. Αυτό λέει πολλά. Όλοι όσοι είναι στην πρώτη γραμμή είναι απλοί Έλληνες πολίτες. Για σας μπορώ να το πω, το λέτε. Η δομή του κόμματος, τα στελέχη έχουν υπάρξει σε άλλους κομματικούς μηχανισμούς? Ποια είναι η δυναμική, ποιοι είναι πίσω από το κόμμα, ποια είναι τα άτομα που είναι μέσα στο κόμμα? Τα στελέχη λοιπόν πρώτης γραμμής και στελέχη πρώτης γραμμής εννοούνται αυτοί που εργάζονται. Εμείς στον τρόπο που λειτουργούμε, καθώς έχουμε τα πολιτικά όργανα, τα οποία τα όργανα αποφασίζουν, η πολιτική μας γραμματεία, η γενική μας συνέλευση, διευρυμένη όπως την ονομάζουμε εμείς, κάθε φορά, παραδείγματος χάριν, που θα γραφτεί ένα καινούριο μέλος, επικοινωνούμε μαζί του και μέσω τηλεφώνου και μέσω email, τον φέρνουμε κοντά μας και παίρνει μέρος στην επόμενη γενική μας συνέλευση. Κανένας δεν περισσεύει. Όποιος μπορεί να δώσει έστω το λίγο, το ελάχιστο, εκείνο που θέλει και μπορεί, είναι ευπρόσδεκτος. Και πάνω σε αυτή τη λογική τους καλούμε όλους. Τα στελέχη λοιπόν πρώτης γραμμής σε εμάς είναι όλοι αυτοί που έχουν αποδείξει χρόνο με το χρόνο, με την εργασία τους, με την αφοσίωσή τους σε αυτή τη μεγάλη κοινή εθνική προσπάθεια, ότι εργάζονται πραγματικά, παράγουν έργο δηλαδή, κοινώς ότι δουλεύουν και δεν μας δουλεύουν. Γιατί καταλαβαίνετε, τα έχετε ζήσει εδώ στην Ομογένεια, το γνωρίζω, έχετε δει πολλά, ότι δυστυχώς θέλουμε πάντα ο άλλος να κάνει τη δουλειά για εμάς. Κάτι τέτοιο δεν υπάρχει σε εμάς και δεν το ανεχόμαστε. Είναι ένα κόμμα που θα το χαρακτηρίζαμε προσωποπαγές? Όχι, δηλαδή, βέβαια. Αν αύριο πάψει να υπάρχει, πάει διακοπές, φύγει, παντρευτεί ο επικεφαλής, θα υπάρξει συνέχεια? Γιατί έχουμε δει όλα τα κόμματα, τα μικρότερα, έχουν ένα χαρακτηριστικό. Είναι όλα προσωποπαγή κόμματα. Είναι κόμματα στα οποία, αν φύγει ο τάδε, δεν υπάρχει κόμμα. Τώρα, αυτό ισχύει με εσάς? Γιατί αν δεν ισχύει, προφανώς διαφοροποιεί το κόμμα, διαφοροποιεί το κίνημα, την κίνηση. Σε καμία περίπτωση. Γι' αυτό, όπως είπα, δεν είμαι και αρχηγός ούτε πρόεδρος κανενός κόμματος. Προσωπικά, μιας και το θέσατε, έχω ένα πολύ συγκεκριμένο ρόλο μέχρι ένα συγκεκριμένο χρονικό σημείο. Κανείς σε εμάς δεν είναι για πάντα, όπως είναι άλλοι. Παραδείγματα υπάρχουν πολλά. Παράδειγμα, Ελληνική Λύση, Παύλα Κυριάκος Βελόπουλος. Φωνή λογικής Αφροδίτη Λατινοπούλου. Είναι το όνομα δίπλα. Σε εμάς δεν υπάρχει αυτό. Αλλά και μέσα ακόμα στη δομή, πώς θα βγαίνει, για παράδειγμα, πώς θα εκλέγεται ο πρόεδρος του κάθε πολιτικού σχήματος. Και εδώ, εσείς θα το γνωρίζετε, αυτό που θα σας πω σαν ιδέα θα είναι πιο κοντά σας, γιατί εδώ στην Αμερική υπάρχει αυτό. Δηλαδή, τι εννοώ, κάθε φορά που θα προκυρήσονται εθνικές εκλογές, θα γίνεται συνέδριο προκειμένου να εκλέξουμε αυτόν που θα είναι ο πρόεδρος. Θα οδηγήσει Μπράβο. Αυτός που θα οδηγήσει μιλάμε για το πολιτικό σχήμα τώρα. Το κίνημα δεν είναι κόμμα. Αυτός που θα οδηγήσει το πολιτικό σχήμα στις εκλογές. Που αυτό έχει πολλά στοιχεία. Όντως έχει πολλά στοιχεία από το αμερικάνικο μοντέλο και από το σουηδικό μοντέλο. Εγώ θα κάνω, λένε οι Κινέζοι. Άρα, ναι, διώχνουμε κατευθείαν αυτό που είπαμε στην αρχή, το προσωποπαγές. Δεν υπάρχει προσωποπαγές. Οι Κινέζοι λένε, κάνε λέει μια χαζή ερώτηση και θα είσαι χαζός για 5 λεπτά. Μην κάνεις καθόλου ερωτήσεις και θα είσαι χαζός για το υπόλοιπο της ζωής σου. Οπότε εγώ θέλω να παίρνω 5 λεπτά χαζομάρας. Και τι εννοώ? Θα κάνουμε πολλές ερωτήσεις, γιατί ήδη και τα σχολεία είναι πάρα πολλά από τον κόσμο, θέλουν να μάθουν περισσότερα. Και πρέπει η επιτυχία αυτής της συνέντευξης θα είναι ο κόσμος να μάθει περισσότερα. Εάν λοιπόν σας ρωτούσα, ανήκετε στην αριστερά, στο κέντρο, στη δεξιά, στον εθνικό χώρο, στον άκρο αριστερό χώρο, στον εξωκοινοβουλευτικό, τι θα λέγατε εσείς?
Πάρα πολύ ωραία ερώτηση από τον κόσμο και τους ευχαριστούμε γιατί δεν μπορούμε να τα θυμηθούμε και όλα εμείς. Δεν ανήκουμε ούτε αριστερά ούτε δεξιά, ούτε στο κέντρο. Δεν είμαστε ούτε πατριώτες ούτε δημοκράτες. Αυτό νομίζω τα λέει όλα. Είμαστε απλοί Έλληνες πολίτες. Πρέπει κάποια στιγμή. Όταν λέτε δεν είστε πατριώτες ή δημοκράτες, εννοείται προφανώς ότι δεν προτάσετε αυτό. Όπως το κάνουν άλλοι. Βέβαια. Δεν το καπηλευόμαστε. Ο ορισμός έτσι κι αλλιώς του πατριώτη δεν μπορούμε να το. Είναι, για όποιον το λέει αυτή τη στιγμή, είναι καπηλεία. Δεν σε έχει κρίνει η ιστορία. Δεν έχεις φύγει από τη ζωή. Δεν υπάρχουν όμως κόμματα που είναι πιο πατριωτικά από την άποψη ότι έχουν ως σημαία την. Βεβαίως. Στα λόγια όμως μόνο. Στα λόγια και στις θέσεις που είναι μεν γραμμένες και κλεμμένες, αλλά δεν τις πιστεύουν και δεν τις υποστηρίζουν. Η συνέπεια λόγων και έργων, αγαπητέ Δημήτρη, είναι δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο. Και μέχρι στιγμής δεν το έχει καταφέρει κανένας. Τουλάχιστον όσον αφορά τα πολιτικά σχήματα τα μικρότερα στην Ελλάδα. Όλοι, αυτό που είπαμε στην αρχή, καίγονται να σώσουν την Ελλάδα. Ποια Ελλάδα να σώσουν? Η Ελλάδα θα μας σώσει. Και κανένα πολιτικό σχήμα, τουλάχιστον αυτή τη στιγμή, δεν έχει πολιτική δραστηριότητα. Λες και όταν δεν υπάρχουν εκλογές μπροστά μας, σε 1 μήνα ή σε 2 μήνες, σταματάνε όλα. Σε αντίθεση με εμάς, που οργώνουμε στην κυριολεξία όλη την επικράτεια της Ελλάδας. Και η Ελλάδα, είπαμε, είναι και η ομογένεια. Γι' αυτό βρισκόμαστε εδώ σήμερα. Θέλω να πούμε αρκετά πράγματα και θα πούμε πολλά πράγματα. Στην πιο απλή ερώτηση από όλες. Ποιος είναι ο Κωστής Μπακογιάννης? Ακούσαμε προηγουμένως κάποια στοιχεία βιογραφικά, αλλά θεωρώ ότι είναι σημαντικό να τα τονίσουμε. Ποιος είναι ο Κωστής Μπακογιάννης? Και είστε ένας νέος άνθρωπος, δεν ξέρω αν μπορούμε να πούμε την ηλικία σας. Βεβαίως, 36. 36 λένε, είστε όντως ένας νέος άνθρωπος. Η ερώτηση είναι πολύ απλή. Έχουμε μάθει να βλέπουμε νέους ανθρώπους να ασχολούνται με την πολιτική όταν δεν είχαν κάνει τίποτα άλλο στη ζωή τους, και αυτά είναι η συνέχεια του κομματικού σωλήνα. Ο Κωστής Μπακογιάννης, ο οποίος καταλαβαίνω ότι έχει μια άλλη πορεία. Για ποιο λόγο μπήκε στην πολιτική, για ποιο λόγο ασχολείται με την πολιτική, στην οποία φτύρεσαι πολύ εύκολα και δύσκολα προσφέρεις? Αλήθεια είναι αυτό, τουλάχιστον από την μέχρι τώρα εμπειρία. Έχω δει αρκετά από αυτά που περιγράφεις, αγαπητέ Δημήτρη. Από εκεί και πέρα όμως πρεσβεύω το εξής. Το μοντέλο του νέου πολιτικού, ο οποίος δεν πρέπει να σκέφτεται να έχει στο μυαλό καθόλου την καριέρα μέσω της πολιτικής. Δεύτερον, όλοι οι απλοί πολίτες, με τη δηλώνω απλός πολίτης, δεν νιώθω κάτι παραπάνω, έτσι κι αλλιώς, πρέπει να καταλάβουν ότι είναι ενδυνάμει πολιτική. Το έχουν μέσα τους. Άμα το έχουν μέσα τους, πρέπει να ασχολούμαστε περισσότερο με τα κοινά, να μας νοιάζει το κοινό καλό, να είμαστε ενημερωμένοι πολίτες, πολίτες οπλίτες όπως λέμε συνεχώς, με την έννοια οπλίτης της ενημέρωσης, της σωστής ενημέρωσης. Και όλο αυτό μετά έρχεται μόνο του. Πρέπει να σταματήσει αυτό το μοντέλο του πολιτικού στην Ελλάδα, ο οποίος φτιάχνεται, δημιουργείται από μικρός, μέσα στη γυάλα του, δεν βγαίνει ποτέ έξω. Πάει από πάπο προς πάπο. Η οικογενειοκρατία άλλωστε μας χαρακτηρίζει. Προστατευμένο περιβάλλον. Ένα προστατευμένο περιβάλλον ακριβώς. Πρέπει να σταματήσει αυτό. Ο πολίτης έχει άμεση επαφή, ο απλός, με την κοινωνία, με τα προβλήματα της κοινωνίας, και είναι αυτός που μπορεί να δώσει λύσεις. Αν δεν έχεις βιώσει το πρόβλημα, αν δεν το ζεις καθημερινά, πώς θα δώσεις τη λύση? Αν έχεις όλοι αυτοί που μας κυβερνούν έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό. Όλοι έχουν μεγαλώσει με ένα συγκεκριμένο τρόπο στα πούπουλα και δεν έχουν καμία επαφή ούτε με την κοινωνία ούτε με το πρόβλημα. Αφού δεν έχουν πρόβλημα, πώς θα δώσουν τη λύση? Τους ενδιαφέρει πραγματικά? Όχι. Σωστό. Από εκεί και πέρα να πω στην ερώτησή σου το εξής. Είμαι και δηλώνω, όπως είπα προηγουμένως, απλός άνθρωπος, απλός Έλληνας πολίτης. Είμαι άνθρωπος, ελεύθερος επαγγελματίας, εργαζόμενος και ελεύθερος επαγγελματίας μέσω της πληροφορικής, που έχουμε μια μικρή επιχείρηση με τον αδερφό μου, αλλά επίσης και ιδιωτικός υπάλληλος ταυτόχρονα σε έναν άλλο τομέα όσον αφορά τις πωλήσεις και τις τηλεπικοινωνίες. Αυτό όσον αφορά για μένα, για να ξέρει ο κόσμος και ποιος είμαι, τι κάνω, η ερώτηση που εργάζομαι. Του 1 εκατομμυρίου πάντα, γιατί στην Ελλάδα έχουμε μάθει να είμαστε και λίγο καχύποπτοι. Ναι. Έχουμε δει πολλά και είμαστε καχύποπτοι. Δεν είμαστε, επειδή ξυπνήσαμε μια μέρα και λέμε να είμαστε καχύποπτοι, έχουμε δει πολλούς σωτήρες, φωστήρες στην πολιτική. Και η ερώτηση την οποία θα είχε κάποιος είναι πολύ απλή.
πού βρίσκει ο Κωστής ο Μπακογιάννης, πού βρίσκει η Ελλάδα πρώτα τα εκατομμύρια ή τα λεφτά που απαιτούνται, τους πόρους, τη στήριξη? Υπάρχει κάτι από πίσω, υπάρχουν κάποιοι χρηματοδότες? Τι ακριβώς συμβαίνει και πόσο εύκολο είναι να μην υπάρχουν αν δεν υπάρχουν? Λοιπόν, υπάρχουν χρηματοδότες, ναι, και είναι ο απλός Έλληνας πολίτης, τα μέλη μας. Αυτοί είναι οι χρηματοδότες. Με καλή εισφορά δηλαδή? Βεβαίως, με εισφορές, με δωρεές κυρίως, έτσι. Με δωρεές οι οποίες ελέγχονται όλες και μιας και το θέσατε πάρα πολύ ωραία, θα πω το εξής. Αφού ελέγξουν πρώτα όλα τα πολιτικά σχήματα για τη χρηματοδότησή τους και πού πάει αυτή η χρηματοδότηση, να έρθουν, τους προσκαλώ και τους προκαλώ να ελέγξουν και εμάς. Έχουμε εργαλεία τα οποία προκειμένου να τα κάνουμε όλα νόμιμα με τα αντίστοιχα παραστατικά και αποδείξεις, έχουμε και τα κατάλληλα εργαλεία. Στους προσκαλώ λοιπόν να έρθουν να μας κάνουν έλεγχο, από τα οποία εργαλεία θα βγάλουμε και απολογισμό. Τι μπήκε, τι βγήκε και πού πήγε όλο αυτό. Δεν είναι εύκολη υπόθεση, έχετε δίκιο, το να συλλέξουμε κάποια χρήματα για τις δράσεις μας. Μόνο μέσα στο 24 κάναμε πάνω από 6-7 εκδηλώσεις σε πολλές πόλεις της Ελλάδας, 2 συνεντεύξεις τύπου και άλλα πάρα πολλά. Όλα αυτά έχουν κόστος. Ευχαριστώ όλα τα μέλη μας που συνεισέφεραν και συνεισφέρουν συνεχώς. Λοιπόν, έχουμε και ήδη τα πρώτα ερωτήματα και χαίρομαι και εγώ. Φίλες και φίλοι, να πω την καλησπέρα στο Δημήτρη το Βερδελή από την Επίδαυρο. Και είναι εδώ, η Ελλάς FM έχει ένα χαρακτηριστικό. Μας βλέπει πολλοί κόσμος στην Ομογένεια, αλλά και από την Ελλάδα. Και μας βλέπουν γιατί λέμε πράγματα τα οποία κάποιοι άλλοι φοβούνται να πούνε ή ενοχλούνται πολύ κάποιοι άλλοι. Εμείς θέλουμε να ενοχλούμε και αυτή είναι η δουλειά μας και γι' αυτό ο κόσμος ακούει από Ελλάδα. Ηλίας Κερμανίδης, χρόνια πολλά και στους δυο σας, χρόνια πολλά σε όλο τον απόδημο ελληνισμό από Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, πολλά κοσμετά του καλησπέρα κύριε Κωστή Μπακογιάννη από την Κεφαλονιά, Ελληνοαμερικανίδα. Δημήτρη, από εσάς μάθαμε για το κίνημα αυτό. Τόσο καιρό γιατί δεν έχει ακουστεί, δεν έχει κάνει ντόρο το κίνημα? Πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Είμαστε αποκλεισμένοι από παντού. Τα mainstream, το ξέρουμε, είναι ξεκάθαρο αυτό, το ξέρετε κι εσείς, δεν δίνουν βήμα, δεν σε παίζουν, δεν σε προβάλλουν καθόλου, παρά μόνο αν πας και τους δώσεις τα αντίστοιχα ποσά, τα οποία είναι και αχρίαστα. Δυστυχώς στην Ελλάδα δεν ξέρω εδώ τι γίνεται, στην Ελλάδα όμως υπάρχει αυτό. Άμα δεν πας να πληρώσεις αδρά, ποσά τα οποία δεν ανταποκρίνονται στην παροχή της υπηρεσίας, δεν σε παίζουν. Για αυτά δυστυχώς όλοι πλην ελαχίστων εξαιρέσεων ζητάνε χρήματα. Τώρα μέχρι και μικρότεροι YouTubers που έχουν κανάλια μικρότερα, δυστυχώς και εκεί υπάρχει ένα αντίστοιχο καρτέλ. Εκεί και αν υπάρχει. Τε λέω δυστυχώς γιατί όλη η παρένθεση, συγγνώμη που διακόπτω, αλλά αυτοί κυρίως οι YouTubers, οι influencers και η Σάρα και η Μάρα και το κακό συναπάντημα πουλήσανε το ότι είναι αντισυστημικοί και πουλήσανε το ότι είναι ελεύθεροι και με το που μπήκανε μέσα σε αυτή τη διαδικασία είναι χειρότεροι από τους υπόλοιπους, από τα mainstream media. Για να σε βγάλουνε. Δυστυχώς, και όχι μόνο αυτό, αλλά φτιάξανε με το κατάλληλο ακροατήριο πρώτα και πολιτικά σχήματα με τις συγκρίναν να κεφαλαιοποιήσουν δηλαδή τους followers και τους subscribers. Εδώ στην Κύπρο βγήκε ευρωβουλευτής, ο Φιδίας, που είναι τρομακτικό. Το γνωρίζω, τον έχω παρακολουθήσει το Φιδία, έχετε απόλυτο δίκιο. Λοιπόν, όσον αφορά την ερώτηση, αυτό είναι, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Εμείς τους καλούμε καταρχάς πάντοτε όλους, είτε εκδήλωση, είτε συνέντευξη τύπου, όλα τα media, όλους και σαν μονάδες και τα mainstream και τους YouTubers, όλους. Και κάθε φορά μαντέψτε ποιοι και πόσοι έρχονται. Δυστυχώς, σε μια απόλυτη συμφωνία σιωπής εναντίον μας. Σαν ένα καρτέλ. Είναι καρτέλ, έτσι ακριβώς. Κώστας Καργόπουλος από Κύπρο. Καλησπέρα και χρόνια πολλά. Γιάννης Θεοχάρης από Βοστόνη. Να πω την καλησπέρα στο Γιάννη τον Καραλή από τη Βοστόνη. Γιάννης Θεοχάρης από Βοστόνη, ποιο είναι το όραμά του? Γιατί μέσα στην πολιτική, ποιο είναι το όραμα του Κωστή Μπακογιάννη? Το όραμα έχει όνομα. Το όραμα είναι η Ελλάδα. Αυτό που ζούμε, από πού ρώτησε ο φίλος? Από Βοστόνη. Από Βοστόνη. Δυστυχώς παρατηρώ όλες αυτές τις μέρες ότι
δεν υπάρχει σαφής εικόνα από τις συναντήσεις και από τις συνομιλίες με απλούς ανθρώπους, Έλληνες που ζουν εδώ στην κοινότητα, ότι δεν έχουν την πραγματική εικόνα για το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Στη Μητρόπολη, να το θέσω πιο σωστά, γιατί η Ελλάδα είναι και εδώ. Αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, όπου ο κόσμος πεινάει, πονάει, όπου μας έχουν καταντήσει να ζούμε με ψυχοφάρμακα, η μισή Ελλάδα στην κυριολεξία να ποτίζει και να ταΐζει ψυχοφάρμακα την άλλη μισή, αυτό δεν αντικατοπτρίζει την Ελλάδα, τις αξίες της Ελλάδας που έχουν χαθεί, και εδώ έρχεται το όραμά μας για μια νέα μεγάλη Ελλάδα. Η Ελλάδα χρειάζεται μια νέα μεγάλη εθνική ιδέα. Η Ελλάδα χρειάζεται και σε πολιτικό επίπεδο ακόμα νέους θεσμούς. Ζούμε την πλήρη αποθεσμοποίηση αυτή τη στιγμή της χώρας. Κουρέλι μέχρι και το Σύνταγμα. Αυτό που έχουμε τέλος πάντων το υπάρχον, γιατί δεν μπορούμε να πούμε ότι μας καλύπτει έτσι κι αλλιώς. Αυτό λοιπόν δεν είναι Ελλάδα. Το να βλέπεις, το να βγαίνεις έξω στο δρόμο, το να βλέπεις κόσμο να ψάχνει τα σκουπίδια, για να βρεις μία δουλειά, μία εργασία, νέος, 30 χρονών και 35 και 25, να πρέπει να περάσει μέσα από κομματικό γραφείο το όνομά σου και να πας σε κάποιο φίλο και γνωστό και να σου πουλάει εκδούλευση μετά. Το να μην υπάρχει προοπτική, μέλλον, να πηγαίνεις δηλαδή για σπουδές, γιατί βγάζουμε και λαμπρά μυαλά, και να ξέρεις ότι δεν έχεις μέλλον στην ίδια σου την πατρίδα. Αυτό δεν είναι Ελλάδα. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Η κοροϊδία που ζούμε, γιατί μιλάμε για μια συνεχόμενη κοροϊδία από το διεφθαρμένο κομματικό σύστημα και βαθύ κράτος που έχει αυτή τη στιγμή η Ελλάδα, και τα πλοκάμια του βρίσκονται παντού. Δεν είναι αυτό η Ελλάδα. Δεν μπορεί να αφήνουμε μια συγκεκριμένη κλίκα, γιατί περί κλίκας πρόκειται, ανθρώπων να εξουσιάζουν τις ζωές μας. Σωστό. Και μέσα στο υπόλοιπο όραμά μου είναι να ξεκινήσει ο απλός Έλληνας πολίτης, ο απλός κόσμος, να καταλάβει ότι είναι πολιτικός μέσα του. Πρέπει να το καταλάβει αυτό. Πολιτικό ότι είναι πολιτικό εν δυνάμει, είμαστε όλοι πολιτικοί. Δεν έρχομαι εδώ ως πολιτικός, έρχομαι ως απλός Έλληνας πολίτης. Ρωτάει ο φίλος ο Δημήτρης ο Αστυλανίδης από Ελλάδα, θέλουμε περισσότερα για το κίνημα. Υπάρχουν γραφεία στην Ελλάδα? Όχι, δεν υπάρχουν γραφεία επί του παρόντος, θα υπάρξουν σύντομα όμως. Πού μπορεί να σας βρει κάποιος δηλαδή? Στις επίσημες ιστοσελίδες μας, όπου υπάρχουν αντίστοιχα διευθύνσεις email, υπάρχει διεύθυνση όπου λαμβάνουμε την αλληλογραφία, έτσι, χωρίς να είναι γραφείο απαραίτητα. Σύντομα θα υπάρξουν γραφεία. Οπότε για τους φίλους που ρωτούν, μπορούν να μπουν στην ιστοσελίδα elasfirst.org. Θα μπουν και στα κανάλια που θα παίξουμε όλα αυτά από κάτω, αλλά για αυτούς που ψάχνουν ήδη από τώρα είναι elas-first.org, και εκεί μπορούν να δουν και ποιοι είμαστε και τα πρόσωπά μας και τα μέλη της πολιτικής γραμματείας και στοιχεία. Και βιογραφικά φαντάζομαι. Τα πάντα. Το Last First έχει ομοιότητες με το America First. Και θέλω να έρθουμε εδώ πέρα τώρα, στην Αμερική. Θέλω ένα σχόλιο σας ως ένας άνθρωπος που πολιτεύεται στην Ελλάδα για την εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ. Καλή ερώτηση για τον Ντόναλντ Τραμπ, και έχω πιάσει και το κλίμα που υπάρχει εδώ, η αλήθεια είναι, αυτές τις μέρες. Είχε και μια εκδήλωση χτες πάρα πολύ μεγάλη, νομίζω στην Ουάσιγκτον. Βεβαίως. Για την εθνική πάρα πολλοί Έλληνες πήραν μέρος. Πρώτον, δεν έχουμε καμία σχέση. Πολλοί τον μπερδεύουν. America first, Greece first, δεν έχουμε καμία σχέση. Πέρα από εσύ, έτσι, σίγουρος θα πάει το βεβαίως. Αλλά η άποψή σας για τον Τραμπ, ο οποίος είναι βεβαίως. Ο Τραμπ, θεωρώ, ο πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ κατάλαβε πού πάει ο κόσμος και τι θέλει. Γι' αυτό και στη ρητορική του ελπίζουμε να τα κάνει βέβαια όλα αυτά που λέει για τον κόσμο που τον ψήφισε για εμάς. Όσον αφορά τη woke agenda και την τυραννία της μειοψηφίας, αν έχω καταλάβει σωστά, και εδώ στην Αμερική, και από εκεί και πέρα το πρόγραμμα όσον αφορά το μεταναστευτικό, που είναι και εδώ έντονο, το είδα αυτές τις μέρες.
προσωπικά θεωρώ ότι θα κάνει πολλά από αυτά που έχει ήδη εξαγγείλει ο Τραμπ. Σε προσωπικό επίπεδο δεν μπορώ να τον κρίνω καλό ή κακό, συμπαθή ή όχι. Δεν μου είναι συμπαθής. Όπως το ίδιο δεν μου ήταν και ο προηγούμενος. Αλλά για αυτό που θέλει αυτή τη στιγμή η Αμερική, που είναι θυμωμένος ο κόσμος, απογοητευμένος και εδώ. Θέλει κάποιον να κάνει τη δουλειά η Αμερική. Θέλει κάποιον να κάνει τη δουλειά και κάποιον να σηκώσει λίγο την τσέπη του. Γιατί και ο μέσος Αμερικανός, βέβαια άλλα καμία σχέση με την Ελλάδα, τα μεγέθη, αλλά και ο μέσος Αμερικανός βιώνει κάτι αντίστοιχο με αυτό που βιώνει ο Έλληνας όσον αφορά την τσέπη του. Το σούπερ μάρκετ, η ενέργεια, τα ενοίκια, όλα αυτά είναι κοινά. Θεωρώ ότι ο πρόεδρος Τραμπ κάτι θα κάνει με αυτό βάσει των δεδομένων που έχουμε τώρα από την πρώτη του τετραετία, που έφερε πολλές επιχειρήσεις, τις επαναπάτρισε εντός Αμερικής, που σήκωσε, έτσι να το πούμε απλά, την τσέπη του μέσου Αμερικανού εδώ στις Ηνωμένες Πολιτείες. Όταν ο αντιπρόεδρος του πρόεδρου Τραμπ ήρθε στην Ευρώπη, ο κύριος J.D. Vance, ήταν εξαιρετικά επικριτικός απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τους Ευρωπαίους. Και ενώ δυσαρέστησε πάρα πολλούς Ευρωπαίους πολιτικούς, άκουσε χειροκροτήματα από τον μέσο Ευρωπαίο πολίτη. Και όσο και αν ενόχλησε, είπε κάποιες αλήθειες. Και θέλω εδώ πέρα να ρωτήσω για την Ευρωπαϊκή Ένωση, να πάμε τώρα λοιπόν προς τα εκεί. Αν θεωρείτε ότι η Ευρώπη λειτουργεί όπως πρέπει, αν θεωρείτε ότι η Ευρώπη δίνει στην Ελλάδα τη θέση που της πρέπει και αν πρέπει κάτι να αλλάξει δραστικά, γιατί βλέπουμε μια πορεία η οποία δεν είναι σίγουρα ανωδική. Ο κύριος J.D. Vance είπε αυτό που έχει στο μυαλό του κάθε Ευρωπαίος. Συνεπώς και κάθε Έλληνας, για να το φέρουμε στα μέτρα μας. Τα είπε χωρίς φόβο και με πάθος ενώπιον όλων των Ευρωπαίων, ενώπιον των γραφειοκρατών της Ευρώπης. Γι' αυτό και ενόχλησε, γιατί είναι πράγματα που δεν θέλουν να ακούγονται. Όπως για παράδειγμα και για την ελευθερία του λόγου, που έχουμε πολύ μεγάλο πρόβλημα στην Ευρώπη. Πλέον είπε και για την περίπτωση των εκλογών στην Ουκρανία, όπου συντελέστηκε ένα πραξικόπημα από το Συνταγματικό Δικαστήριο της Ουκρανίας, Ρουμανίας, δικό μου λάθος. Αυτό ήταν πραξικόπημα που έγινε. Και η δήλωση, δεν θυμάμαι τον Ευρωπαίο αξιωματούχο, ότι θα το ξανακάνουμε και αλλού αν χρειαστεί, τα λέει όλα. Για ποια Ευρώπη μιλάμε? Δεν είναι αυτό Ευρώπη. Η Ευρώπη δεν νοιάζεται παρά μόνο για την κλειστή κλίκα, κάστα μη εκλεγμένων γραφειοκρατών και αξιωματούχων που κυβερνούν και δίνουν τις εντολές. Μέχρι και το Ευρωκοινοβούλιο δεν νομοθετεί. Ψηφίσματα βγάζει. Αυτό αρκετοί δεν το γνωρίζουν. Όσον αφορά την Ελλάδα, αυτή τη στιγμή, υπό αυτές τις συνθήκες, δεν υπάρχει καμία ευρωπαϊκή οικογένεια, η Ελλάδα δεν κερδίζει τίποτα από την Ευρώπη. Θα πρέπει να αλλάξουν πάρα πολλά πράγματα δραστικά ως προς αυτό το κομμάτι. Η Ευρώπη, αυτό που έχει κάνει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, είναι να την έχει δημιουργήσει και ποια Ευρώπη? Η γερμανική Ευρώπη. Η Γερμανία. Σε ένα γερμανικό προτεκτοράτο που έχει ξεπουλήσει όλες τις υποδομές, κοψοχρονιά, γιατί μιλάμε για ξεπούλημα. Τσάμπα δηλαδή. Τα έχει δώσει, τα έχουμε δωρήσει. Παράδειγμα, τα αεροδρόμια μας. Ποιος τα πήρε? Και όχι όλα. Μόνο τα κερδοφόρα πήρε η Fraport. Λέει κάτι αυτό? Και τι γίνεται κάθε φορά που γίνεται μια τέτοια επένδυση ξεπουλήματος? Αυτός που αγοράζει κοιτάει μόνο το κέρδος, δεν κάνει καμία υποδομή, ακόμα και με κίνδυνο των Ελλήνων πολιτών. Στα τρένα το ίδιο, το είδαμε πρόσφατα, στα αεροδρόμια το ίδιο. Κάποιοι λένε είναι θέμα χρόνου να γίνει κάτι πολύ σημαντικό, πολύ σοβαρό ατύχημα εκεί πέρα. Όλα αυτά περικλείονται. Αυτά όσον αφορά την Ευρώπη. Κύριε Κωστή Μπακογιάννη, ενώ φίλες και φίλοι έχουμε μαζί μας... Και δεν έχουμε πάει ακόμα, συγγνώμη, στο μεταναστευτικό. Εκεί θέλει ειδική συζήτηση και την κάνουμε. Είναι πολλά τα μηνύματα που έρχονται. Και βέβαια, Δημήτρης Χρονόπουλος, Δημήτρη, μπορείς να το ρωτήσεις τη γνώμη για τα ελληνοτουρκικά και το κυπριακό. Θα τα δούμε και αυτά, καλέ μου φίλε Δημήτρη Χρονόπουλε, ο οποίος από το Σικάγο γράφει: να είσαι καλά, Δημήτρη. Μπράβο που έχεις τέτοιους ανθρώπους καλεσμένους. Καλή σου μέρα.
και τον ευχαριστώ τον Δημήτρη Χρονόπουλο. Θέλω λοιπόν να πάμε, γιατί το μεταναστευτικό είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Και είναι ένα ζήτημα το οποίο έχει ξεφύγει από τον έλεγχο εδώ και πολλά χρόνια. Και είναι ένα ζήτημα το οποίο είναι στην ατζέντα των πολιτικών συζητήσεων και είναι ένα ζήτημα το οποίο πιθανότατα εξέλεξε. Ένας από τους λόγους που εξελέγει ο πρόεδρος Τραμπ ήταν και η θέση του στο μεταναστευτικό. Θέλω λοιπόν καθαρή κουβέντα, καθαρά λόγια, όπως λέτε, πάνω στο μεταναστευτικό. Αν είστε ικανοποιημένος με αυτό που έχουμε σήμερα και τι προτάσεις, τι μπορεί να αλλάξει, τι μπορούμε να κάνουμε για να αλλάξει. Όσον αφορά το μεταναστευτικό, στην Ελλάδα αυτό το μεγάλο ζήτημα είναι μια μεγάλη μπίζνα, όπως τα ακούω. Κάποιοι βγάζουν εκατομμύρια. Στην Ελλάδα έχουμε κάποιες χιλιάδες ΜΚΟ που ασχολούνται εκτός των άλλων και με το μεταναστευτικό, τις οποίες σαν άλλες ιερές αγελάδες δεν έχουμε αγγίξει ποτέ. Και τι να δούμε, τα οικονομικά τους σε πρώτη φάση. Από πού έχουν χρηματοδότηση και πού πάνε όλα αυτά τα χρήματα. Οι ΜΚΟ οι οποίες... Οι ΜΚΟ, στις οποίες είναι και προφανώς αρκετή πολιτική μας μέσα. Χωρίς πολιτική κάλυψη δεν γίνεται τίποτα, σχεδόν πουθενά. Και δυστυχώς εις βάρος των Ελλήνων πολιτών. Έχουμε το παραμύθι ότι δίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση χρήματα για να κρατάμε τους μετανάστες και να τους έχουμε αποθήκη ψυχών στην ουσία και να τους βάζουμε σε διάφορα hot spot, σε διάφορες εγκαταστάσεις κλπ. Θέλω να πω για αυτό το μεγάλο παραμύθι που λένε αρκετοί, σας δίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση λεφτά γιατί παραπονιέστε. Πρώτον, δεν θέλουμε να είμαστε αποθήκη ψυχών, γιατί είναι ψυχές και αυτοί. Μην το ξεχνάμε αυτό. Αυτοί το ξεχνάνε που τους εργαλειοποιούν. Δεύτερον, και πολύ σημαντικό, τα λεφτά αυτά που διατείνονται όλοι αυτοί ότι μας δίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση, από πού τα έχει πάρει η Ευρωπαϊκή Ένωση, πού βρίσκει τα χρήματα. Ξεχνάμε ότι η Ελλάδα δίνει κάποια δισεκατομμύρια το χρόνο στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε έναν κοινό κουβά, ας το πούμε κουβά, και τα οποία έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση που τα μοιράζει με έναν τρόπο που δεν ξέρει κανένας στα κράτη τα ευρωπαϊκά. Άρα είναι δικά μας λεφτά, άρα είναι λεφτά του Έλληνα φορολογούμενου. Άρα ποια ευρωπαϊκά χρήματα μιλάμε. Όχι απλά στα ευρωπαϊκά κράτη, γιατί η μεγάλη πλειοψηφία των χρημάτων για το μεταναστευτικό πηγαίνει στην Τουρκία. Ωραία. Βεβαίως. Την Τουρκία γιατί την πληρώνουμε. Γιατί ακριβώς πληρώνουμε την Τουρκία. Εμείς οι ίδιοι. Από λεφτά, δεν με ενδιαφέρει τι κάνουν οι Ευρωπαίοι, ας δίνουν. Από λεφτά του Έλληνα φορολογούμενου, γιατί να παίρνει η Τουρκία χρήματα. Εμείς τώρα, εσείς, υπάρχει πρόταση τι μπορούμε να κάνουμε διαφορετικό. Δηλαδή, μας δεσμεύουν κάποιες συνθήκες όπως το Δουβλίνο. Το οποίο είναι κατάπτυστο και αντεθνικό. Μπορούμε να το ανατρέψουμε. Κύριε Φιλιππίδη, το παραμύθι ότι δεν μπορούν να ανατραπούν συνθήκες, ειδικά όταν μας δίνονται τεράστιες ευκαιρίες, και θα περάσουμε μετά και στο Σκοπιανό, το πούμε, όταν μας δίνονται ευκαιρίες από άλλους, από την άλλη πλευρά, η οποία είτε δεν τηρεί τη συνθήκη, είτε δημιουργείται προηγούμενο. Υπάρχει το Δουβλίνο 2. Όταν λοιπόν ξαφνικά η Γερμανία αναστέλει τη Σέγγεν για λόγους εθνικής ασφαλείας, εμείς δηλαδή σαν Ελλάδα δεν έχουμε λόγους εθνικής ασφαλείας. Τι είναι η Γερμανία παραπάνω από μας? Τι είναι η Γαλλία παραπάνω από μας? Το είπατε πριν ότι ελέγχουν την Ευρώπη. Οπότε... Προφανώς. Αύριο το πρωί αναστέλλεται και σε εμάς η Σέγγεν. Τόσο εύκολα. Γιατί την ανέστειλε προηγουμένως η Γερμανία. Το πρόβλημα όμως με εμάς δεν είναι μόνο αυτό, βεβαίως. Γιατί είναι τα σύνορα τα οποία δεν έχουν σχέση. Μιλούσαμε για τις συνθήκες. Ακριβώς, ναι, σωστό, αλλά τι κάνουμε εμείς για να σταματήσουμε τις ροές? Γιατί θα συμφωνούμε σε όλα. Αλλά το ερώτημα πάντα είναι ένα. Πώς σταματάνε οι ροές στο Αιγαίο, για παράδειγμα, με τις συγκεκριμένες ιδιαιτερότητες? Στο Αιγαίο, λοιπόν, αφήνουμε πρώτα απ' όλα το λιμενικό μας να κάνει τη δουλειά του. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι κάπως έρχονται. Υπάρχουν οι διακινητές από την αντίθετη πλευρά, οι οποίοι συνεργάζονται πάρα πολύ καλά με το τουρκικό καθεστώς. Αυτοί που καταγγέλνουν τα pushbacks, πώς τους χαρακτηρίζετε? Προφανώς οι άνθρωποι γι' αυτό πληρώνονται, για να καταγγέλνουν τα pushbacks. Είναι προδοτικό, δηλαδή, να το πούμε πολύ απλά. Βλέπουμε διάφορους γελίους στην Ευρώπη, Έλληνες ευρωβουλευτές, οι οποίοι καταγγέλουν το λιμενικό, και μάλιστα είδαμε προχθές και μια αδιανόητη δήλωση από τον κύριο Παπά,
για λόγω του ότι ανέλαβε ο Βορίδης ότι πλέον θα πυροβολούν και εμάς άμα πλησιάσουμε. Στοχοποιώντας ουσιαστικά το λιμενικό. Σας έχω χειρότερο. Πριν από, δεν θυμάμαι, κάπου 10 ημέρες, κάτι τέτοιο, έγινε ο ανασχηματισμός. Αυτό το φιάσκο, αυτή η κοροϊδία. Ανέλαβε λοιπόν ο κ. Βορίδης, όπως λέτε, το Υπουργείο Μετανάστευσης, όπου είναι βαρύδι. Εκεί πας κάποιον υπουργό συνήθως για να τον φας, να το πω έτσι, άμα θες. Όπως ο Παναγιωτόπουλος. Λοιπόν, ναι. Από εκεί και πέρα βγαίνει ο πρωθυπουργός μας, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, με αλλαγή ρητορικής όσον αφορά το μεταναστευτικό. Και μετά από κάποιες μέρες, προχθές συγκεκριμένα είδα το δημοσίευμα, βγαίνει το ΣΤΕ και λέει ότι η Τουρκία χαρακτηρίζει την Τουρκία ως μη ασφαλή χώρα και άρα δεν μπορούμε να στείλουμε εκεί μετανάστες, αυτούς που έχουν έρθει από εκεί. Και πριν μια εβδομάδα, σας θυμίζω, τι είπε ο πρωθυπουργός, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, που εκεί λες, τι έπαθε αυτός. Αλλάζουμε πολιτική στο μεταναστευτικό. Προφανώς θα πείτε τι κάνει μια στα κεραμίδι σε αυτούς που μας ακούνε, γιατί ο κόσμος καταλαβαίνει. Προφανώς ήξεραν μετά από μία εβδομάδα τι θα γίνει στο ΣΤΕ με αυτή την απόφαση παραγγελιά. Θέλουμε εμείς να τους πάμε πίσω, αλλά δεν μας αφήνει το ΣΤΕ. Καταλαβαίνετε για τι κοροϊδία μιλάμε. Κατάπτυστη απόφαση και μία απόφαση κατά της Ελλάδος. εναντίον της Ελλάδος. Ποιος ο ρόλος του ΣΤΕ λοιπόν? Είναι ο ίδιος με τον ο οποίος ήταν όταν προσέφηκαν οι Παμακεδονικές για την συμφωνία των Πρεσπών και δικαίωσε βεβαίως οποιονδήποτε άλλο από τους Έλληνες. Συμφωνία των Πρεσπών, λοιπόν, που ήσασταν παρόν με πάθος, με αποφασιστικότητα. Εκεί σας γνωρίσαμε στα μεγάλα συλλαλητήρια αυτά. Αυτή η συμφωνία, λοιπόν, η κατάπτυστη, η επέσχυντη, η αντιεθνική. Για πείτε μου, αφού μας δίνουν 1000 λόγους οι Σκοπιανοί που αυτοαποκαλούνται Μακεδονία σκέτο, γιατί δεν την έχουμε ακυρώσει? Παραβιάζουν τη συνθήκη. Έτσι ακριβώς. Και για ποιο λόγο? Έχουν υπάρξει πολιτικοί στο στούντιο του Ελλάς FM. Και καθόμαστε και γινόμαστε αστυνομικοί και αστυνομεύουμε τους Σκοπιανούς να κάνουν σωστά τη δουλειά τους και να αυτοαποκαλούνται Βόρεια Μακεδονία. Καταλαβαίνετε? Δεν αυτοαποκαλούνται, γιατί εμείς τους αποκαλούμε. Άμα δείτε τα ελληνικά μέσα. Να τους αποκαλούμε, ναι, συγγνώμη. Άμα δείτε τα ελληνικά μέσα ενημέρωσης, οι 59 νεκροί σε ένα κλαμπ στα Σκόπια. Εμένα μου γίνει παρατήρηση, λέει δεν είναι στα Σκόπια, είναι σε άλλη πόλη. Μα δεν είπα ότι είναι στην πρωτεύουσα. Η χώρα είναι Σκόπια. Δεν μπορούμε να λέμε οι δημοσιογράφοι Βόρεια Μακεδονία. Και όμως, σαν να μας το έχουν επιβάλει, που κανείς δεν μας το έχει επιβάλει, η συνθήκη των Πρεσπών, γιατί οι πιο πολλοί δεν την έχουν διαβάσει, δεν λέει πουθενά ότι ο δημοσιογράφος του τάδε καναλιού είναι υποχρεωμένος να μιλάει για Βόρεια Μακεδονία. Αυτοί αυτοαποκαλούνται, όπως σωστά είπατε, Μακεδόνες, και εμείς τους λέμε, ελάτε να σας λέμε Βόρεια Μακεδόνες, ρε παιδιά, σας παρακαλούμε. Και το ερώτημα είναι, εσείς αύριο πείτε ότι μπαίνετε στη Βουλή, θα καταγγείλετε, θα κινήσετε διαδικασίες εναντίον της συμφωνίας? Υπάρχει δυνατότητα να ακυρωθεί η συμφωνία? Ξεκάθαρα υπάρχει δυνατότητα. Ξεκάθαρα. Με ένα νόμο και ένα άρθρο, αύριο το πρωί. Αυτό μην μου το λέτε, γιατί το θυμάμαι. Είπε κι άλλος και μπλέκησαμε εκεί πέρα πολύ. Γι' αυτό είμαστε κι εμείς εδώ για να κριθούμε. Σωστό. Λοιπόν, έχουμε πάρα πολλά να πούμε ακόμα. Είπαμε και για το μεταναστευτικό, είπαμε και για τις πρέσπες. Ο Κυπριακό, λοιπόν. Γιατί πάμε λιγάκι πριν το Κυπριακό, θέλω ένα σχόλιο για τις εξελίξεις στην Τουρκία. Και τις εξελίξεις στην Τουρκία που αυτή τη στιγμή βράζει η χώρα και βλέπουμε ακόμα μια φορά μια οπαδοποίηση. Κάποιοι είναι με τον Ερντογάν, κάποιοι είναι με τον Ιμάμογλου. Ο Ιμάμογλου βεβαίως είναι ένας λύκος που έχει την προβιά του προβάτου, προφανώς δεν είναι αθώος και είναι η συνέχεια των κεμαλιστών. Θέλω λοιπόν το δικό σας σχόλιο. Ποια είναι η στάση η δική σας πάνω στις δραματικές εξελίξεις στην Τουρκία? Όσον αφορά την πολιτική αυτή δίωξη του Ιμάμογλου, θα σας μιλήσω σε προσωπικό τουλάχιστον επίπεδο, όπως το παρακολουθώ το θέμα τις τελευταίες ημέρες. Έχει ξεκινήσει η αποκαθήλωση του Ερντογάν. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί όταν φυλακίζεις κάποιον, υπό αυτόν τον τρόπο, όταν διώκεις πολιτικά, αυτός είναι ο σωστός όρος, τον κάνεις ήρωα. Αυτό γίνεται αυτή τη στιγμή με τον Ιμάμογλου στην Τουρκία. Ο Ιμάμογλου λοιπόν προετοιμάζεται για την επόμενη ημέρα της μετα-Ερντογάν εποχής. Αυτό είναι όλο. Όπου θα αναλάβουν προφανώς, έτσι όπως φαίνεται, δεν γίνεται, δεν πάει άλλο, δεν μπορεί. Ο Ερντογάν είναι ήδη 22 χρόνια, από το 2003 στην Προεδρία και πιο πριν σαν δήμαρχος Κωνσταντινούπολης. Κάπου θα λάβει τέλος όλο αυτό. Και πλέον με τις εκλογές του 28 να είναι μπροστά μας, περνάει ο καιρός πάρα πολύ γρήγορα,
στις προεδρικές της Τουρκίας εννοώ, χτίζεται ήδη το προφίλ και προετοιμάζεται η επόμενη μέρα της Τουρκίας. Εμείς ως Ελλάδα. Αγίδα όλο αυτό. Ακριβώς. Εμείς ως Ελλάδα μπορούμε να πούμε ότι θα βγει ο Ιμάμογλου και θα ανοίξουμε τα σύνορα και θα τρέχουμε στα λιβάδια με λουλούδια και αγκαλιές και μπουκέτα, ή υπάρχει και εκεί κίνδυνο? Όχι βέβαια, σε καμία περίπτωση. Η πρόσφατη ιστορία μας έχει δείξει, και αυτό το λένε αρκετοί αναλυτές, ότι επί Ερντογάν δεν έχει ανοίξει ρουθούνι, δεν έχει γίνει τίποτα. Εμείς έχουμε προηγούμενο με τους κεμαλιστές. Και από ποιοι μας φάξανε τότε στη Σμύρνη, έτσι. Από εκεί και πέρα ούτε ο ένας ούτε ο άλλος δεν πρέπει να μας απασχολεί. Εμείς πρέπει να κοιτάμε τα εντός. Αυτοί βρίσκουν πάτημα. Αυτό κάνουν. Πέστε μου κάτι, έχετε επαφές, η κίνησή σας στη Θράκη για παράδειγμα? Υπάρχουν άνθρωποι που είναι μαζί σας από τη Θράκη, από ευαίσθητες περιοχές? Βεβαίως. Από τη Θράκη έχουμε πάρα πολύ κόσμο. Η Θράκη αυτή τη στιγμή εκπέμπει σως. Εκπέμπει σως, και το λέω με τα λόγου γνώσεως. Πρόσφατα είχαμε ανεβάσει και σε συνεργαζόμενα κανάλια την κραυγή μιας γυναίκας από τη Θράκη, από την Κομοτηνή, η οποία είναι και πρόεδρος των Πολυτέκνων. Μην πάμε στο δημογραφικό, αυτό κι αν είναι εθνικό ζήτημα. Χανόμαστε. Είναι εθνική καταστροφή. Χανόμαστε αυτή τη στιγμή. Ναι. Με την κραυγή αγωνίας, με την κατάσταση όπως είναι, χωρίς να ωρεοποιήσουμε τίποτα. Η εκπομπή αυτή είναι πάνω στο κανάλι μας, μπορεί ο κόσμος να τη δει. Τα πράγματα εκεί είναι τραγικά. Χανόμαστε στην κυριολεξία. Αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, μόνο στην Κομοτηνή, ποσοστιαία μας έχουν ξεπεράσει οι μουσουλμάνοι. Αυτοί που προσπαθούν οι Τούρκοι να τους λένε Τούρκους. Όχι ποσοστιαία, και αριθμητικά. Ναι, συγγνώμη, αριθμητικά. Αυτό εννοούσαν, βεβαίως. Αυτά καταλαβαίνετε πόσο τραγικό είναι εκεί πάνω. Χάνεται αυτή τη στιγμή η Θράκη. Πικίζεται αυτή τη στιγμή. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε για να διώξουμε μακριά τους μουσουλμάνους προς την Τουρκία. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε για να διώξουμε τους Πομάκους από την ελληνική του συνείδηση. Δεν προστατέψαμε τους Πομάκους. Και τους αφήσαμε βορρά στους Τούρκους, στο τουρκικό προξενείο που προσπαθεί με το ζώρο να τους κάνει Τούρκους. Προφανώς. Υπάρχουν τα δάνεια της Ziraat Bank και αγοράζουν γη, αγοράζουν περιουσίες, και δεν βλέπω. Εσείς βλέπετε, για παράδειγμα, θα ζητήσετε τον περιορισμό ή την κατάργηση του προξενείου? Μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο? Προφανώς και μπορεί να γίνει. Προφανώς, υπό την ανοχή του κράτους γίνονται τα πάντα. Όταν υπάρχει σοβαρό, συντεταγμένο κράτος, δεν μπορούν να υπάρξουν τέτοια φαινόμενα. Πήγαινε να τα κάνεις αυτά αύριο το πρωί στην Τουρκία. Η πρεσβεία της Ελλάδας στην Τουρκία. Πήγαινε να τα κάνεις αυτά που κάνει το τουρκικό προξενείο. Έτσι απροκάλυπτα. Θα μπει λουκέτο. Βέβαια. Τώρα, όσον αφορά, επειδή είπαμε για το Κυπριακό και είναι πολύ σημαντικό. Είδαμε πριν από λίγες μέρες στην Γενέβη ξεκίνησε και πάλι η διαδικασία επανέναρξης του διαλόγου. Δώσανε ραντεβού για το καλοκαίρι. Το ερώτημα λοιπόν το δικό μου είναι συγκεκριμένο. Εσείς ως ενεργοί πολίτες, ως πολιτικά όντα, ποια θεωρείτε ότι είναι η λύση για την Κύπρο? Είναι η διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία? Είναι κάτι άλλο? Είναι η μη λύση? Είναι η λύση? Τι ακριβώς ψάχνουμε? Ξεκινάμε καταρχάς από τα βασικά, τα οποία δεν γίνονται τεχνιέντος. Εμείς στο πρόγραμμά μας το ανακοινώσαμε, θα δώσουμε περισσότερες λεπτομέρειες σε μια ειδική συνέντευξη τύπου, όσον αφορά για το νέο επικαιροποιημένο αμυντικό δόγμα, ενιαίο αμυντικό δόγμα με την Κύπρο. Η Κύπρος είναι Ελλάδα. Αυτό το έχουν ξεχάσει όχι τώρα όλες οι κυβερνήσεις. Όχι το 1974, όχι το 1974 μόνο, όλες οι μετέπειτα κυβερνήσεις. Η Κύπρος, το πρόβλημά της είναι ζήτημα κατοχής, εισβολής πρώτα απ' όλα, κατοχής και ύστερα επικισμού. Αυτό ντρεπόμαστε να το πούμε. Το χειρότερο απ' όλα είναι ο επικισμός αυτή τη στιγμή στην Κύπρο. Και έχουμε μια ελληνική κυβέρνηση, τώρα που μιλάμε, να κάνει διαπραγματεύσεις για το Αιγαίο με την Τουρκία, με ερώτηση και προσωπική τι ακριβώς διαπραγματεύεται η Ελλάδα, τι ζητάει δηλαδή η Ελλάδα από αυτή τη διαπραγμάτευση. Απάντηση δεν έχω πάρει, δεν έχω καταφέρει. Και έχει βγάλει έξω εντελώς από όλο αυτό την Κύπρο. Άλλο θέμα, τελείως. Συζητιέται σε άλλη βάση. Δεν επηρεάζει δηλαδή το ένα θέμα το άλλο για την κυβέρνηση. Που θα έπρεπε καμία συνομιλία με την Τουρκία αν δεν λυθεί το Κυπριακό. Συμφωνούμε. Δεν μπορούμε να δεχθούμε διζωνική, δικοινοτική ομοσπονδία και να δώσουμε δικαιώματα σε ποιους? Στους κατακτητές, σε αυτούς που εισέβαλαν. Να γίνει όμως συνήγορος του διαβόλου
εάν δεν πάμε σε διζωνική διακοινωτική βάσει των ψηφισμάτων του Συμβουλίου Ασφαλείας, μήπως τελικά προαλήφουμε τον δρόμο για την διχοτόμηση? Μια ωραία πρωία οι Τούρκοι να πούνε ανακηρύσουμε την... Μα για να το πάρουμε, να σας το απαντήσω αυτό ακριβώς ανάποδα. Μα αν πάμε σε μια δικοινοτική διζωνική ομοσπονδία, βάζουμε τους Τούρκους μέσα, τους κατοχυρώνουμε τα κλεμμένα και τους ανοίγουμε το δρόμο και κυρίως την όρεξη, γιατί δεν σταματάνε πουθενά οι Τούρκοι, είναι μαξιμαλιστές, να πάρουν όλο το νησί. Τι λέμε τώρα? Έχουν δικαιώματα οι Τουρκοκύπροι προφανώς, αλλά με τον επικισμό έχει χαθεί. Ακόμα και αυτή η αναλογία έχει χαθεί και οποιαδήποτε... Πασχίζουν να έχουν δικαιώματα και να αναγνωριστεί αυτό το κατάπτυστο πράγμα εκεί που θέλουν να το λένε κράτος, το ψευδοκράτος δηλαδή οι Τούρκοι. Όσο όμως αυτό δεν αναγνωρίζεται, δεν υπάρχει στην ουσία εκεί κράτος. Μην το ξεχνάμε αυτό. Το αναγνώριζε πριν από λίγες μέρες υφυπουργός της κυβέρνησης. Βγήκε η ανάρτησή του πριν από μερικά χρόνια. Ναι, ο κύριος Τσάφος. Ακριβώς, ο οποίος και εμείς αναφερόταν στα τουρκική δημοκρατία της του Δουβουκού. Ναι, το άκουσα. Και εμείς αυτόν τον κύριο τον κάναμε υφυπουργό της κυβέρνησής μας. Για να καταλάβετε ότι ο πρωθυπουργός πήρε όποιον βρήκε μπροστά του στην κυριολεξία το πρωί που έπαιρνε τον καφέ του και τους υφυπουργοποίησε. Εδώ τώρα θέλω να έρθουμε. Θέλω την άποψη τη δική σας, και όταν λέω δική σας εννοώ του κινήματος. Βεβαίως. Όσον αφορά τα τέμπη. Είδαμε πάρα πολύ κόσμο να κατεβαίνει στους δρόμους. Είδαμε να έχουν γίνει πολλές συζητήσεις. Είναι το βασικό θέμα συζήτησης βασικά. Και υπάρχει και μια άποψη ότι κάποιοι το εργαλειοποιούν. Υπάρχει μια άποψη ότι δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Υπάρχει μια άλλη άποψη ότι η δικαιοσύνη δεν χάθηκε στα τέμπη. Χάθηκε εδώ και πολύ καιρό σε οποιοδήποτε θέμα θα έπρεπε να υπάρχει δικαιοσύνη. Ποια είναι η δική σας άποψη για τα τέμπη? Όσον αφορά την εργαλειοποίηση, είναι φως φανάρι, είναι γεγονός. Δεν μπορεί να το αρνηθεί κανένας. Ήδη από τις πρώτες μεγάλες διαδηλώσεις πανελλαδικά στις 26 Γενάρη, είδαμε παντού να πηγαίνουν να παίρνουν μικρόφωνα, να το εργαλειοποιούν άνθρωποι όπως για παράδειγμα ο κ. Κουτσούμπας, η κυρία Κωνσταντοπούλου που παίζει και έναν ενεργό ρόλο όσον αφορά τις οικογένειες. Η εργαλειοποίηση δηλαδή έβγαζε μάτι. Τη δεύτερη φορά, στις 28 Δευτέρους, πολύ μεγάλες διαδηλώσεις και αυτή τη φορά, είδαμε κάτι ακόμα χειρότερο. Είδαμε να υποκινούνται όλες αυτές οι διαδηλώσεις. Όχι από τους γονείς, όχι από τους γονείς των θυμάτων των τεμπών, το σύλλογο δηλαδή, αλλά από διάφορα κέντρα, κύριε Φιλιππίδη, τα οποία δρούν ανεξέλεγκτα αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, αν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Βεβαίως. Και το είδαμε και αργότερα, όταν μετά από τις 28 Δευτέρου, αρχές Μαρτίου, κάθε δεύτερη-τρίτη μέρα σχεδόν διοργανωνόταν και κάτι παρόμοιο σε κάποια πλατεία, σε κάποιο χώρο, τα σωματεία έξω, απεργίες κλπ. Αυτό δεν τιμάει καταρχάς τους νεκρούς που θρηνήσαμε στα τέμπη. Και καταλαβαίνετε, είναι και η απόδειξη ότι εργαλειοποιήθηκε πλήρως όλο αυτό που έγινε αργότερα. Εσείς κατεβήκατε στις διαδηλώσεις, κινητοποιήσεις? Βεβαίως, κατεβήκαμε, βγάλαμε δελτία τύπου, ανακοινώσεις. Βεβαίως, πήραμε αποστάσεις από κάθε είδους εργαλειοποίηση ή οτιδήποτε άλλο που είχε και κομματικό χαρακτήρα. Κατεβήκαμε, καλέσαμε τα χιλιάδες μέλη μας να πάνε ως απλοί Έλληνες πολίτες παντού όπου και αν βρίσκεται ο καθένας, σε οποιαδήποτε πόλη. Λοιπόν, και συνεχίζοντας, θέλω λιγάκι, επειδή καταρχάς μου ζητάνε να στείλουμε το link του κινήματος, θα μπορέσουμε να το βάλουμε και μετά και στη σελίδα μας το link, το οποίο κάποιος μπορεί να πάρει πληροφορίες. Να το ξαναγράψουμε λοιπόν, είναι www.hellas.first.org. Σωστά. Ωραία. Λοιπόν, πολύ ωραία. Θα βρει όλες τις πληροφορίες που χρειάζεται για εμάς. Να το βάλουμε και στο chat, γιατί ο κόσμος το παρακολουθεί. Πολύ ωραία. Λοιπόν, τώρα, για την ψήφο των ομογενών θέλω την άποψή σας. Γιατί από τη μία πανηγυρίσαμε ότι επιτέλους κάναμε αυτό το οποίο έχουν κάνει οι άλλοι εδώ και 30, 40, 50 χρόνια. Δώσαμε ψήφο στους ομογενείς, γιατί οι ομογενείς δεν πρέπει να ψηφίζουν με όλα αυτά τα χρόνια, γιατί οι ομογενείς δεν ξέρουν, αλλά λες και ξέραν αυτοί οι οποίοι ανεβοκατεβάζανε τις ίδιες κυβερνήσεις. Αλλά αυτό έχει άλλη διαφορά.
Έγινε λοιπόν μια νομοθετική ρύθμιση, άλλαξε αυτή η νομοθετική ρύθμιση, έγινε καλύτερη. Μπορούσαμε, ενώ αποκλείανε αυτούς που ζουν πάνω από 35 χρόνια στην Αμερική, αποκλείανε πολλούς, ξαφνικά άνοιξε αυτό, συμμετείχαμε όλοι, όσοι είχαμε το δικαίωμα στις ευρωεκλογές, αλλά και πάλι δεν μπορούμε να ψηφίσουμε στις βουλευτικές εκλογές. Οπότε είμαστε καλοί. Έχουμε άποψη για τις ευρωεκλογές, αλλά στις βουλευτικές πάλι μας κλειδώνουν απ' έξω. Ποια είναι η καθαρή θέση του κινήματός σας? Αυτό που μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα είναι πως τους ομογενείς, το κομματικό, το διεφθαρμένο κομματικό σύστημα της Ελλάδος, της Μητρόπολης, δεν τους θέλει. Και αυτό είναι ξεκάθαρο όλα αυτά τα χρόνια. Κινήσεις πυροσβεστικού χαρακτήρα, όπου επικοινωνιακά τις χειρίζονται πάρα πολύ όμορφα για να πούν ότι δώσαμε ψήφο στους ομογενείς, είναι απλά φούσκες. Δεν λύνει το πρόβλημα. Και φαίνεται η κοροϊδία η μεγάλη πώς. Καταρχάς, γιατί να ισχύει κάτι άλλο στις εθνικές εκλογές και κάτι άλλο στις ευρωεκλογές? Αυτό μπορεί να το απαντήσει κάποιος. Γιατί να ισχύει, αφού η ρύθμιση είναι τόσο καλή και νοιάζονται τους ομογενείς, γιατί δεν πέρασε καθολικά? Ένα το κρατούμενο. Άρα κοιτάμε εκείνη τη στιγμή τι μας βολεύει, για να μην μπω σε άλλες λεπτομέρειες, γιατί και με την ψήφο και με την καταμέτρηση των ψήφων και με όλα αυτά και τον τρόπο που γίνεται, γύρονται άλλα ζητήματα και θα ανοίξουμε άλλα ζητήματα. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν το κομματικό σύστημα στην Ελλάδα, τώρα ήταν και ο κύριος Μητσοτάκης, η κυβέρνησή του εν πάση περιπτώσει, έκρινε ότι πρέπει να το ανοίξει την επιστολική μόνο για τις ευρωεκλογές και θα συζητηθεί αργότερα. Γιατί? Για να δουν πώς θα πάει και για να δουν αν τους συμφέρει και τι ψάρια έπιασαν. Άρα, το δεύτερο είναι γιατί βάζουμε δικλείδες όχι ασφαλείας αλλά εμποδίων. Δηλαδή, γιατί στις εθνικές εκλογές πρέπει κάποιος από το 1988 ομογενής έως σήμερα να έχει κάνει 2 έτη στην Ελλάδα ή τα 2 τελευταία έτη να έχει φορολογική δήλωση στην Ελλάδα? Γιατί τον υποχρεώνεις να κάνει αυτό το πράγμα δηλαδή? Πού αποσκοπεί όλο αυτό? Δεν βγήκε κάτι που να το αιτιολογήσει. Άρα αυτό δεν είναι δικλείδα ασφαλείας, είναι δικλείδα εμποδίων. Για να αποκλεισμός και όχι συμμετοχή. Και να πούμε και κάτι. Όμως από αυτά που είπαμε μέχρι τώρα, τι συνεπάγεται? Κοροϊδία και επικοινωνιακά τρίκ. Δεν είναι. Θεωρείτε ότι πρέπει να ψηφίσει ομογενής? Όχι 100%. Βεβαίως. Και πρέπει να τους διευκολύνουμε. Να μπορούν, εδώ για παράδειγμα, έχει μια πολύ μεγάλη κοινότητα. Έτσι. Και όχι μόνο εδώ στη Νέα Υόρκη, έχει στη Βοστόνη, έχει στην Νέα Ιερσέη, στο Νιου Τζέρσεϊ, έχει στο Σικάγο. Δεν γίνεται να μην υπάρχει ένα εκλογικό κέντρο. Είναι αδιανόητο. Για μας είναι αδιανόητο αυτό, να μην υπάρχει εκλογικό κέντρο. Σωστό. Κύριε Μπακογιάννη, να πω ένα σχόλιο από τον Γιάννη. Θα ήθελα να πω ότι εγώ προσωπικά καλωσορίζω κάθε νέα άποψη και θα ήθελα να παρακολουθήσω την πορεία που χαράσει αυτή τη στιγμή ο κύριος Μπακογιάννης, έστω και αν βρίσκεται σε αρχικά βήματα. Δημήτρη, μπράβο για το θέμα που έχεις επιλέξει σήμερα, είναι σπουδαία κίνηση αυτή. Λοιπόν, τώρα θέλω να πω και είναι πολύ πολύ σημαντικό να το δούμε λιγάκι όσον αφορά την οποιαδήποτε συνεργασία. Έστω είναι δεδομένο ότι δεν υπάρχει αυτοδύναμη κυβέρνηση, θα πρέπει να έρθουν τα πάνω κάτω. Θεωρείτε εσείς ότι θα μπορούσατε να συνεργαστείτε με τους σημερινούς πολιτικούς? Η απάντηση αυτή τη στιγμή είναι όχι. Με τους πολιτικούς εννοείται που είναι αυτή τη στιγμή τα ελληνικά πολιτικά σχήματα εντός Βουλής. Σε καμία των περιπτώσεων όλο αυτό. Από εκεί και πέρα έχουμε ήδη πάρει απόφαση, τα όργανα έχει βγει σχετικό δελτίο τύπου, όπου στις ερχόμενες εθνικές εκλογές που θα έρθουν θα πάρουμε μέρος δηλαδή αυτόνομα. Στις πρώτες εθνικές εκλογές που για εμάς θα είναι οι πρώτες των πρώτων οι παρθενικές. Από εκεί και πέρα όμως, με το μετά, είναι μια τελείως άλλη υπόθεση. Το τι θα γίνει και το τι θα επακολουθήσει μετά. Ένωση είναι δυστυχώς, κατά την άποψή μας, αδύνατον να γίνει κάποια ένωση. Δυστυχώς, ο Έλληνας δεν μπορεί να το υποστηρίξει αυτό. Όμως, ένας συνασπισμός συνεργασίας, κάτω από ένα κοινό πλαίσιο, κάτω από κοινά πολιτικά κύματα, μια συγκεκριμένη πλατφόρμα, μπορεί να γίνει. Αυτή είναι η άποψή μας. Εργαζόμαστε και σε αυτό επάνω. Πάρα πολύ ωραία. Κύριε Μπακογιάννη, λίγο πριν κλείσουμε, θέλω λιγάκι έτσι
να μας δώσετε το μήνυμά σας προς όλους όσους μας ακούνε σήμερα. Ποιο είναι το μήνυμα το οποίο δίνετε και ποιο είναι το μήνυμα το οποίο ήρθατε να μεταφέρετε εδώ στις Ηνωμένες Πολιτείες? Ένα είναι το μήνυμα. Και αυτό είναι το μεγαλύτερο εμπόδιο που βρίσκουμε πρώτα απ' όλα στους ίδιους μας τους εαυτούς και μετά σε όσους μιλάμε. Η νοοτροπία μας. Πρέπει να αλλάξουμε νοοτροπία. Δεν μπορεί να συνεχιστεί η συγκεκριμένη και παλαιοκομματική και διεφθαρμένη νοοτροπία που έχουμε. Δεν μπορούμε να πάμε αλλιώς μπροστά. Αρκετά βγάλαμε τα μάτια μας, αρκετά φαγωνόμαστε τόσα χρόνια. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό. Είμαστε στο σημείο που, τι είπατε πριν, χανόμαστε. Δεν είπατε? Χανόμαστε κυριολεκτικά, χανόμαστε σαν έθνος. Δεν υπάρχουν, το δημογραφικό είναι νούμερο ένα εθνικό ζήτημα αυτή τη στιγμή. Δεν μπορεί να συνεχίσουμε έτσι. Δεν μπορεί ο καθένας να σκέφτεται την πάρτη του, ο καθένας να φτιάχνει το προσωπικό του μαγαζί, να πορεύεται μόνος του. Δεν μπορούμε να έχουμε, να είμαστε όλοι πρόεδροι. Δεν γίνεται. Γι' αυτό λοιπόν και καλό όλους, το έχουμε ξαναπεί αυτό το ζήτημα, να έρθουν, όχι απλά να έρθουν να συμπαρασταθούν σε μια διαφορετική πολιτική, με μεγάλη εθνική προσπάθεια βέβαια, να έρθουν να λάβουν μέρος όμως, να σηκώσουν μανίκια, να εργαστούμε μαζί. Αυτό είναι το δύσκολο. Αυτό απαιτεί αλλαγή νοοτροπίας. Το να προσφέρεις συλλογικά, το να μην σκέφτεσαι μόνο τον εαυτό σου και το σπίτι σου, εν πάση περιπτώσει, είναι δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και το συναντάμε συνεχώς. Αυτό είναι το μήνυμα. Και να έρθουν και όποιος έρθει και εργαστεί και αποδείξει με την αξία του, βεβαίως να πάρει θέση. Είμαστε εδώ για να δώσουμε θέση σε όποιον έρθει να προπορευτεί, να πάει μπροστά. Υπάρχει είναι τέτοια η δομή μας, η νοοτροπία που χτίζεται συνεχώς, που δίνουμε θέσεις. Δεν διεκδικούμε. Δεν είπα ποτέ, όπως είδατε, δεν είμαι έτσι κι αλλιώς πρόεδρος, ούτε είπα ποτέ ότι θα διεκδικήσω την προεδρία σε κάποιο πολιτικό σχήμα. Γιατί δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Αν θέλουμε πραγματικά να κάνουμε κάτι, οφείλουμε. Εμείς τι κάνουμε αυτή τη στιγμή? Ανοίγουμε δρόμο και καλούμε τους Έλληνες πολίτες απανταχού. Απανταχού, παντού, όπου υπάρχουν Έλληνες, να έρθουν μαζί μας, να συμπορευτούμε. Τίποτα άλλο. Κύριε Μπακογιάννη, υπάρχει πρόγραμμα οικονομικό συγκεκριμένο? Δηλαδή, βλέπουμε πολλές φορές τα κόμματα κατεβαίνουν, κάνουν, δείχνουν, αλλά δεν υπάρχει συγκεκριμένο πρόγραμμα οικονομικό. Πώς θα βγούμε από τον βάλτο, πώς θα αλλάξουν τα δεδομένα? Υπάρχει κάποιο έτοιμο το οποίο μπορεί να δει κάποιος να μπει στη σελίδα σας? Στη σελίδα μας υπάρχουν οι πολιτικές μας θέσεις. Επίσης, στη δεύτερη σελίδα υπάρχουν, όπου οι πολιτικές μας θέσεις έχουν και προτάσεις για κάθε επιμέρους ζήτημα. Για παράδειγμα, όπως είπατε, για την οικονομία, για την ναυτιλία, για την γεωργία, το μεταναστευτικό, που εκεί κι αν είναι πρωτοποριακές κάποιες θέσεις που δεν έχουν ξανακούσει ποτέ. Υπάρχει όμως και το θεσμικό πλαίσιο, νέο θεσμικό πλαίσιο που προτείνει το κίνημα πολιτών πρώτα η Ελλάδα, με νέους θεσμούς. Όταν λέμε νέους, δεν έχουν ξανακουστεί και δεν έχουν ξαναγίνει στην Ελλάδα, όπως το Συνταγματικό Δικαστήριο, όπως η Βουλή των Αντιπροσώπων, όπως το Ανώτατο Συμβούλιο Διαχείρισης Πόρων, Συμβούλιο Εξωτερικής Πολιτικής, Ασφαλείας, όλα αυτά διακομματικά, μάλλον ανεξάρτητα, που δεν διορεί, όπως η δικαιοσύνη. Νέο θεσμικό πλαίσιο ακόμη και για τη δικαιοσύνη, όπου δεν θα διορίζονται οι δικαστές. Υπάρχουν όλα αυτά γραμμένα. Και βεβαίως υπάρχει το πρόγραμμα το κυβερνητικό και το πρόγραμμα διακυβερνησιμότητας, τα οποία αυτά θα δοθούν στη δημοσιότητα σε ειδική συνέντευξη τύπου. Επίσης, δεν τελείωσε ακόμα. Υπάρχει πρόγραμμα το οποίο θα δοθεί στη δημοσιότητα, επίσης σε συνέντευξη τύπου, των πρώτων 100 ημερών και των πρώτων 300 ημερών. Δεν πάμε και δεν έχουμε κατά νου ημερών αφού εκλεγείτε. Βέβαια. Πριν την εκλογή. Κύριε Φιλιππίδη, πρέπει να λύσουμε τον κόσμο. Πριν την εκλογή. Όμως, επειδή πολλοί μας ρωτάνε τι πάτε να κάνετε που θα πάρετε 1, 2, 3, 4%, δεν πάμε ούτε για 3%, ούτε για 5%, ούτε ακόμη και για 10%. Δεν έχει νόημα όλο αυτό. Για να το απαντήσω και στους ακροατές μας. Πηγαίνετε για πόσα δύναμη, για πού? Θα πάμε
για όσο φτάσει και για ό,τι έκπληξη γίνει το βράδυ των εκλογών. Να κάνω τώρα πάλι το συνήγορο. Βεβαίως. Λοιπόν, πώς όμως είναι δυνατόν όταν σωστά είπατε ότι υπάρχει αποκλεισμός από τα μέσα ενημέρωσης? Όταν σωστά είπατε ότι κάνουμε τη μεγαλύτερη δημοσκόπηση εδώ και πάνω από 10 χρόνια σε όλη την Ελλάδα. Ναι, αλλά πώς μπορεί ο κόσμος να γνωρίζει αν δεν έχετε πρόσβαση στα κανάλια? Μα μας γνωρίζει ο κόσμος, αυτό σας λέω. Μας γνωρίζει από τις συναντήσεις σπίτι-σπίτι που γίνονται σε όλη την επικράτεια, σε όλη τη Μητροπολιτική Ελλάδα για πάνω από 10 χρόνια. Σπίτι-σπίτι. Ο κόσμος μας ανοίγει τα σπίτια του. Μας υποδέχεται. Πάμε μέσα σε σπίτια για να δούμε 5 και 10, γιατί δεν θέλουμε μεγάλες συγκεντρώσεις, δεν το πιστεύουμε. Δεν πιστεύουμε στις μεγάλες συγκεντρώσεις, αλλά στη μικρή μαγιά που αξίζει για πολύ παραπάνω και που δουλεύει εκθετικά μετά όταν φεύγεις, παρά στις μεγάλες συγκεντρώσεις. Και αυτό γίνεται από πολλά στελέχη μας όλα αυτά τα χρόνια. Οπότε σε μια διαρκής μεγάλη δημοσκόπηση εδώ και πάρα πολλά χρόνια που ο τρόπος αυτός, για όσοι μας ακούνε, παρομοιάζει πάρα πολύ με τον τρόπο που δούλευε η φιλική εταιρεία. Εμείς αυτό το έχουμε κάνει κτήμα μας, κομμάτι μας. Δουλεύουμε ακριβώς όπως δούλευαν οι φιλικοί. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Υπάρχει περίπτωση στις δημοσκοπήσεις? Βλέπουμε δημοσκοπήσεις. Βεβαίως. Και όταν βλέπουμε δημοσκοπήσεις, βλέπουμε συγκεκριμένα πράγματα. Υπάρχει περίπτωση να έχουν στα χέρια τους το όνομά σας και να μην το παρουσιάζουν? Δεν υπάρχει περίπτωση. Το έχουν. Δεν υπάρχει το αν υπάρχει ή όχι περίπτωση. Το έχουν και δεν το παρουσιάζουν. Το σύστημα, κύριε Φιλιππίδη, μας γνωρίζει πάρα πολύ καλά και γνωρίζει και την δραστηριότητά μας σε όλη την Ελλάδα. Γιατί είναι παντού στο πόδι μας. Πολλές φορές έχουμε βρει ανθρώπους οι οποίοι κάνουν τη δουλειά τους. Το κράτος οφείλει να κάνει τη δουλειά του. Σωστό είναι αυτό. Εμείς όμως δεν είμαστε χαζοί, το γνωρίζουμε αυτό. Μάλιστα. Για τον Πρωθυπουργό θέλω λίγο πριν κλείσουμε ένα σχόλιο. Αν θεωρείτε ότι. Γιατί πολλοί λένε: OK, να φύγει ο Μητσοτάκης, αλλά ποιος θα έρθει να αναλάβει? Τι απαντάτε σε αυτό? Αυτοί που το λένε αυτό προφανώς δεν πιστεύουν ούτε στον ίδιο τους τον εαυτό. Προφανώς έχουν άλλοι βολευτεί. Είδανε όμως ότι το ίδιο λέγαμε το 2015 και το 2015 ήρθε ο Τσίπρας όταν λέγαμε δεν μπορεί να υπάρξει κάτι χειρότερο και ήρθε κάτι χειρότερο τελικά. Από το υπάρχον κομματικό σύστημα δεν μπορεί να υπάρξει κάτι καλύτερο. Και ο Κυριάκος Μητσοτάκης να φύγει αυτή τη στιγμή, ενδεχομένως να έρθει κάτι παρόμοιο ή και χειρότερο. Ο ένας συνεχίζει αυτό που έκανε ο προηγούμενος. Και υπάρχει μια παροιμία κάθε πέρσι και καλύτερα, τη συναντάμε και εδώ. Κάθε προηγούμενη κυβέρνηση και καλύτερα αυτή τη στιγμή. Ο κύριος Μητσοτάκης δυστυχώς έχει απολέσει κάθε επαφή με την κοινωνία. Δεν τον νοιάζει, δεν δίνει δεκάρα. Αυτό που τον νοιάζει είναι μόνο το προσωπικό του όφελος και η προσωπική του θέση η οποία ελπίζει να πάρει στην Ευρώπη την αυριανή ημέρα. Η επιβίωσή του. Η επιβίωσή του, όχι πολιτική όμως απαραίτητα, η επιβίωσή του γενικά στα πράγματα. Ναι, πολιτική. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι πολιτική, έχετε δίκιο. Δεν τον νοιάζει κάτι άλλο. Για όλους τους άλλους δυστυχώς αυτή τη στιγμή εντός του Κοινοβουλίου τα πράγματα είναι ακόμη χειρότερα. Για να μην βαλόμαστε κατά προσώπων, αλλά κατά της πολιτικής. Πού είναι σύσσωμη όλη η αντιπολίτευση, πού είναι το Πασόκ, πού είναι ο κύριος Ανδρουλάκης, πού είναι ο κύριος Φάμελος, πού είναι ο κύριος Κασελάκης αυτή τη στιγμή, πού είναι ο Κυριάκος ο Βελόπουλος που μας το παίζει πατριώτης, πού είναι η κυρία Λαντινοπούλου, πού είναι ο κύριος Νατσιός, πού είναι όλοι αυτοί που θα μπορούσαν, με αφορμή λοιπόν τα τέμπη, δόθηκε αυτή η ευκαιρία, ακόμη και οι Σπαρτιάτες, ο κύριος Τίγκας, να παραιτηθούν. Μπορούσαν να παραιτηθούν και να πάμε σε εκλογές χτες, όχι σήμερα. Πού είναι όλοι αυτοί? Γιατί λοιπόν δεν τους αφήνουν τα benefits, τα 30 και δεν ξέρω εγώ χιλιάδες ευρώ το μήνα benefits, να μην αφήνουν τη θέση τους? Αυτή τη στιγμή δεν θα πάμε σε μια χαοτική κατάσταση όμως. Αν παραιτηθούν και πάμε σε εκλογές, δεν υπάρχει περίπτωση να βγει αυτοδύναμη κυβέρνηση. Μπορεί η Ελλάδα αυτή τη στιγμή να πάει σε μια κυβερνησία, όταν βάσει συντάγματος έχουμε την τετραετία? Γιατί δεν περιμένουμε την τετραετία και πάμε να ανατρέψουμε μια κατάσταση η οποία διπλανή μας πόρτα υπάρχουν φωτιές? Ναι, αλλά τι κάνεις και στην περίπτωση που άλλα λες πριν και άλλα όταν πιάνεις τη διακυβέρνηση ύστερα? Δεν μπορείς, έχεις πει κάποια πράγματα, έχεις εξαγγείλει κάποια πράγματα. Όλα αυτά λοιπόν πού πήγανε μόλις γίνεις κυβέρνηση? Αυτό από
πολιτική, πώς να το πω, ντροπή και μόνο, θα έπρεπε μόνος του να παραιτηθεί. Εδώ και χρόνια δεν το συζητάμε. Εδώ δεν υπάρχει καν στη συζήτησή μας τόσα χρόνια. Κοιτάξτε, όσο το συζητάμε υποθετικά, δεν πρόκειται να βρεθεί καμία λύση. Όταν έρχεται πραγματικά το πρόβλημα, τότε ο Έλληνας το έχει αποδείξει αυτό, ενώνεται. Ο κύριος Νατσιός τον φιλοξένησε εδώ στην εκπομπή μου πριν από λίγες μέρες. Και ξεκίνησε η Νίκη, για παράδειγμα, μία κίνηση για την ανατροπή της συνθήκης των Πρεσπών. Δεν βρήκε όμως ευήκοα ότα στα άλλα κόμματα, γιατί ο καθένας θέλει να έχει αυτό στην πρωτοκαθεδρία. Ακόμα και αν συμφωνούν τα άλλα κόμματα, δεν πάνε μαζί με ένα άλλο κόμμα. Εσείς θα συμμαχούσατε με ένα άλλο κόμμα, ακόμα και αν σας χωρίζουν πράγματα? Για το κοινό καλό, όχι με αυτούς που είναι εντός του κοινοβουλίου, γιατί και για. Εντός του κοινοβουλίου πρέπει. Μισό λεπτό. Και για αυτό που λέτε ακόμα για τον κύριο Νατσιό, καλώς έκανε. Από εκεί και πέρα δεν τους πιστεύουμε και δεν τους πιστεύει και ο κόσμος. Για τα μάτια του κόσμου γίνεται. Είναι μια ερώτηση στη Βουλή. Εσείς θα τη στηρίζατε αυτή την κίνηση? Αυτό ρωτάω. Βεβαίως. Ναι, σε κάθε περίπτωση. Και κλείνοντας, επειδή είπα αυτό το θέμα, τι απαντάτε σε αυτούς οι οποίοι λένε ότι η τέχνη έχει ελευθερία και ελευθεριότητα και δεν μπορεί να μας ενοχλεί ή δεν μπορεί να καταδικάζουμε ή δεν μπορεί να βανδαλίζουμε ένα έργο τέχνης, ακόμα και αν προσβάλλει τα θεία και οτιδήποτε άλλο? Η απάντηση είναι εύκολη. Να πάνε να πούν το ίδιο όλοι αυτοί στη Σαουδική Αραβία ή στην Τουρκία. Κατανοητό. Εγώ θέλω να σε ευχαριστώ θερμά, γιατί σήμερα είχαμε την ευκαιρία να πούμε πολλά και ενδιαφέροντα πάνω σε πολλά θέματα. Επαναλαμβάνω, δεν έχουμε κάποιες ερωτήσεις προετοιμασμένες, προ-κατ. Όλα βγαίνουν τη ροή της συζήτησης. Νομίζω ο κόσμος έχει βγάλει αρκετά συμπεράσματα. Δημήτρη, συγχαρητήρια που παραχωρεί και βήμα σε κάθε πολιτικό κόμμα, λέει ο Θόδωρος. Λοιπόν, για τον κόσμο που μας ακούει, επειδή την χάνει τώρα να είμαστε στο στούντιο εδώ στην ελληνική κοινότητα στη Νέα Υόρκη, προετοιμάζεται και κάτι ακόμα για την επόμενη Τετάρτη στις 2 του μηνός. Στις 7 η ώρα το απόγευμα είμαστε ήδη σε συζητήσεις. Σήμερα αύριο θα κλείσει. Εδώ στην Ομογένεια την αίθουσα ίσως τη γνωρίζουν, είναι αυτή του Συλλόγου του Κέφαλου. Θα υπάρξει 7 η ώρα το απόγευμα λοιπόν, 2 Απριλίου 2025 ημέρα Τετάρτη. Πολύ ωραία. 7 η ώρα το απόγευμα έχουμε μια μικρή εκδήλωση, παύλα ομιλία, συνάντηση του Κέφαλου. Βεβαίως, φίλες και φίλοι, 2 Απριλίου 7 το απόγευμα στον Κέφαλο, στους Κεφαλονίτες, στον φίλο μου τον Νίκο τον Αλεξανδράτο, να δώσετε το παρόν όσοι ενδιαφέρεστε και θέλετε να ακούσετε περισσότερα. Θα είναι μια πολύ καλή έτσι. Βεβαίως, και να απαντήσουμε και σε ερωτήσεις, να γνωριστούμε πρώτα απ' όλα από κοντά. Και δεν είναι απαραίτητο κάποιος να συμφωνεί με τον συγκεκριμένο άνθρωπο, μπορεί όμως να μάθει περισσότερα πράγματα και να πάρει απαντήσεις. Σωστά. Και για τους φίλους που ακούνε κάθε μέρα το πρωινό στη Νέα Υόρκη, θα στείλουμε και το αντίστοιχο σποτ για την περαιτέρω διαφήμιση κλπ. Πάρα πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλή παρουσία, γιατί φαντάζομαι θα έχετε αρκετές συναντήσεις εδώ. Είναι αρκετές πράγματι. Σε σημείο που κοιτάμε μήπως κάνουμε και ένα extension στις ημέρες που θα μείνουμε εδώ. Βεβαίως θα συναντηθούμε όλοι που αλλού την Κυριακή στην 5η Λεωφόρο. Θα είστε εκεί πέρα, φαντάζομαι. Βεβαίως. Οπότε λοιπόν με μεγάλη χαρά ανυπομονώ να τα πούμε από κοντά, να μιλήσουμε και να σας δούμε εκεί πέρα και όλοι οι δρόμοι οδηγούνται στην 5η Λεωφόρο. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Είναι δεδομένο ότι εμείς δίνουμε λόγο σε όλους και από εκεί πέρα ο καθένας βγάζει τα συμπεράσματα και είναι σημαντικό να δίνουμε λόγο και μετράει πολύ αυτό εδώ πέρα. Και ο Νίκος ο Φύλας όλα αυτά τα χρόνια το έχει αποδείξει ότι εμείς δεν ανήκουμε σε ένα κόμμα, ανήκουμε σε μια χώρα, ανήκουμε σε μια πατρίδα. Και αυτό είναι το σημαντικότερο απ' όλα, να μπορούμε να δίνουμε λόγο σε αντίθεση με πολλά άλλα κανάλια στην Ελλάδα ή άλλα μέσα ενημέρωσης. Και αυτό είναι το σημαντικότερο νομίζω απ' όλα. Σας τιμάει. Και θα το συνεχίσουμε. Φίλες και φίλοι, είχαμε μαζί μας τον κύριο Κωστή Μπακογιάννη. Τον κύριο Κωστή Μπακογιάννη, ο οποίος μας είπε πολλά και ενδιαφέροντα που έχουν να κάνουν βεβαίως με την πολιτική στην Ελλάδα, με την πολιτική κίνηση την οποία
έχει ο ίδιος ξεκινήσει. Από εκεί και πέρα βεβαίως περιμένουμε και αναμένουμε με μεγάλο ενδιαφέρον τα επόμενα βήματα. Εμείς θα παρακολουθούμε εδώ πέρα από τον Ελλάς FM και θα σας ενημερώνουμε. Θέλω να πω βεβαίως λίγο πριν κλείσουμε ότι αυτή την συνέντευξη μπορείτε βεβαίως να την παρακολουθήσετε και στο διαδίκτυο μέσα από το YouTube αλλά και μέσα από την σελίδα www.ellaspavlafirst.org. Το έμαθα απ' έξω, ωραία. Και βεβαίως να πούμε, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, και από τον Νίκο Φύλλα τις ευχές προς όλο τον ελληνισμό για την σημερινή ημέρα, για την σημερινή διπλή γιορτή, για την 25η Μαρτίου, για την έναρξη του αγώνα και βεβαίως για τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου. Όπως τονίζει στο μήνυμά του ο κύριος Νίκος Φύλλας, όλοι μαζί ενωμένοι προχωράμε ενωμένοι και βεβαίως σε κάθε περίπτωση ζήτω η Ελλάδα μας, ζήτω η πατρίδα, ζήτω η ομογένεια, φίλες και φίλοι, και ζήτω οι Έλληνες όπου και αν βρίσκονται. Για τους εύζωνες της προεδρικής φρουράς. Listen how the world shakes and their foot hits the ground. Listen to the sound of the F zones.